Βαθιά μέσα στις μπερδεμένες ζούγκλες της Κεντρικής Αμερικής, πολύ πριν υπάρξει Wi-Fi, καφετέριες και reality show, μικρές αγροτικές κοινότητες ήταν απασχολημένες με το να εφευρίσκουν τον πολιτισμό. Φανταστείτε οικογένειες να καθαρίζουν κομμάτια πυκνού δάσους, ιδρωμένοι σαν μαραθωνοδρόμοι, φυτεύοντας καλαμπόκι, φασόλια και κολοκύθες, το απόλυτο αρχαίο κόμπο γεύμα. Το καλαμπόκι έγινε superstar, τα φασόλια ο αξιόπιστος βοηθός και η κολοκύθα ο αστείος ξάδερφος, που κανείς δεν μιλάει για αυτόν, αλλά πάντα τον καλούν στο δείπνο. Πουλιά φώναζαν, μαϊμούδες πέταγαν φρούτα, άλλοτε εύστοχα, άλλοτε όχι, και οι χωρικοί με απλούς υφαντούς χιτώνες τραγουδούσαν στο ρυθμό της δουλειάς τους. Η ζούγκλα δεν ήταν απλό σκηνικό, ήταν και σούπερ μάρκετ και φαρμακείο. Κάθε φύλλο, κλιματίδα και τρομακτικό έντομο είχε σκοπό, είτε για φαγητό, είτε για θεραπεία, είτε για να τρομάξει το γείτονα. Ήταν ένας κόσμος γεμάτος χρώματα, ήχους και περισσότερη υγρασία από σάουνα. Και από αυτές τις ταπεινές αρχές, με λασπωμένα πόδια και ροζιασμένα χέρια, φυτεύτηκαν οι σπόροι ενός από τους πιο εκθαμβωτικούς πολιτισμούς της ιστορίας. Και εκείνοι οι αγρότες δεν ήξεραν ότι τα καλαμποκοχώραφά τους θα ενέπνεαν μια μέρα θρύλους, πυραμίδες και ένα ολόκληρο κοσμικό ημερολόγιο. Αφού ξεπήδησαν τα πρώτα λασπωμένα χωράφια καλαμποκιού, οι μάγια κατάλαβαν γρήγορα ότι η γεωργία δεν ήταν απλώς σπόροι, ήταν σοβαρή μηχανική. Φανταστείτε πλαγιές που έμοιαζαν αδύνατο να καλλιεργηθούν και όμως τις μετέτρεψαν σε τεράστιες σκάλες. Όχι για πάρτι χορού, αλλά για τροφή. Αυτά τα αναβαθμισμένα χωράφια ήταν το αρχαίο ισοδύναμο των Wi-Fi routers. Κρατούσαν όλη την κοινότητα συνδεδεμένη και χορτασμένη. Το νερό διοχετευόταν προσεκτικά μέσα από κανάλια. Κάθε σταγόνα μετρούσε σαν φιδωλή γιαγιά. Το καλαμπόκι, τα φασόλια και οι κολοκύθες δεν απλώς επέζησαν. Ευδοκίμησαν πάνω σε αυτά τα πράσινα σκαλοπάτια. Οι αγρότες με απλούς βαμβακερούς χιτώνες σκούπιζαν τον υδρότα τους, δείχνοντας περήφανα τις τέλειες σειρές τους, σαν παιδιά που παρατάσσουν φιγούρες δράσης. Δεν ήταν λαμπερό, αλλά ήταν ιδιοφυές. Χάρη σε αυτό το έξυπνο σύστημα, τα χωριά μεγάλωσαν, τα στομάχια έμειναν γεμάτα και κανείς δεν έπρεπε να τρώει ψητή ιγκουάνα 3 φορές τη μέρα, εκτός κι αν ήθελε. Η γεωργία έγινε όχι μόνο επιβίωση, αλλά τέχνη, ίσα μέρη υδρότας, επιστήμη και πείσμα. Από αυτές τις προσεκτικά στιβαγμένες αναβαθμίδες, οι μάγια κυριολεκτικά έχτιζαν το μέλλον τους, βήμα προς βήμα, αποδεικνύοντας ότι το φαγητό και η αρχιτεκτονική ήταν καλύτεροι φίλοι πολύ πριν το Instagram κάνει μόδα τις φωτογραφίες με brands. Με το φαγητό να ρέει από τις αναβαθμίδες και τα χωράφια καλαμποκιού, οι μάγια είχαν την πολυτέλεια να σκεφτούν γιατί να μην εγκατασταθούμε και να χτίσουμε κάτι μόνιμο. Έτσι γεννήθηκαν τα πρώτα χωριά, όχι ουρανοξύστες, αλλά ζεστές ομάδες σπιτιών φτιαγμένων από ξύλο, πέτρα και άχυρο. Οικογένειες μαζεύονταν γύρω από τις φωτιές, κουτσομπολεύοντας για το πιανού το καλαμπόκι φαινόταν πιο παχουλό, ενώ τα παιδιά έτρεχαν ανάμεσα στις καλύβες, παίζοντας κυνηγητό με σκυλιά που έμοιαζαν περισσότερο με σκανταλιάρικα αδέρφια. Η ζωή περιστρεφόταν γύρω από οικογενειακούς δεσμούς. Γιαγιάδες έλεγαν ιστορίες που έμοιαζαν ύποπτα με προειδοποιήσεις. Θείοι επιδείκνυαν τις κυνηγετικές τους ικανότητες και καμιά φορά γύριζαν με άδεια χέρια. Και οι γείτονες έμπαιναν μέσα τόσο άνετα, λες και οι τείχοι δεν υπήρχαν. Η κοινότητα δεν αφορούσε μόνο την επιβίωση, ήταν σκηνή κοινωνικής ζωής, όπου η συνεργασία ήταν το απόλυτο νόμισμα. Αν μια οικογένεια έφτιαχνε στέγη, όλοι βοηθούσαν, λίγο από αλληλεγγύη, λίγο επειδή ήταν πιο εύκολο να δανειστείς στη σκάλα του γείτονα παρά να φτιάξεις τη δική σου. Σιγά σιγά αυτές οι ομάδες εξελίχθηκαν σε οργανωμένα χωριά με μονοπάτια που συνέδεαν τα σπίτια, κοινόχρηστους χώρους για τελετές και έναν ρυθμό ζωής που μπλέκει δουλειά με γέλια. Αυτό που ξεκίνησε ως σκόρπιες καλύβες έγινε το σχέδιο μιας ολόκληρης πολιτισμού. Ομαδική δουλειά, κουβέντα και πάρα πολύ καλαμπόκι στο μενού. Καθώς τα χωριά γέμιζαν με φλιαρία και τορτίγιες καλαμποκιού, οι μάγια άρχισαν να κοιτούν τον ουρανό για απαντήσεις. Παρατήρησαν ότι ο ήλιος, η σελήνη και τα αστέρια δεν ήταν απλά διακόσμηση, ήταν τεράστια κοσμικά ρολόγια. Όταν ο ήλιος έκαιγε πολύ δυνατά, προσεύχονταν για βροχή. Όταν έβροντα, φαντάζονταν τους θεούς να πετούν καρύδες ο ένας στον άλλον στα σύννεφα. Οι αγρότες δεν φύτευαν μόνο σπόρους, φύτευαν και προσευχές, ελπίζοντας ο Τσακ, ο θεός της βροχής, να μην πάει διακοπές. Τα τελετουργικά έγιναν κοινοτικές εκδηλώσεις. Οικογένειες συγκεντρώνονταν γύρω από φωτιές, προσφέροντας φαγητό, αίμα και μερικές φορές μια κότα,
που προφανώς δεν είχε προσφερθεί εθελοντικά. Ιερείς με δραματικά φτερωτά καλύματα κεφαλής κουνούσαν θυμίαμα, δείχνοντας σοφοί αλλά και λίγο ζαλισμένοι από τον καπνό. Όλοι πίστευαν ότι οι εποχές ήταν κάτι παραπάνω από καιρό. Ήταν οι διαθέσεις των θεών που άλλαζαν σαν έφηβοι. Αυτή η πίστη έδεσε τους ανθρώπους τόσο πολύ με τη φύση, ώστε ακόμη και η συγκομιδή του Καλαμποκιού ένιωθε σαν μέρος μιας κοσμικής συμφωνίας. Οι άνθρωποι τρέφουν τους θεούς, οι θεοί τρέφουν τους ανθρώπους. Ήταν ένα πνευματικό σύστημα ανταλλαγής, όπου όλοι ήλπιζαν να βγουν κερδισμένοι. Έτσι, κάτω από το θόλο της ζούγκλας, η καθημερινή ζωή δεν ήταν απλώς γεωργία ή κουτσομπολιό. Ήταν μια ιερή παράσταση, με τους θεούς ως VIP κοινό. Με τα χωράφια να ευδοκιμούν, τα χωριά να βουίζουν και τους θεούς να είναι επίσημα VIP καλεσμένοι σε κάθε τελετή, οι μάγια προετοίμαζαν άθελά τους στο σκηνικό για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Αυτό που ξεκίνησε ως οικογενειακές καλύβες και χωράφια καλαμποκιού άρχισε να μοιάζει ύποπτα με το πρώτο προσχέδιο ενός πολιτισμού. Η συνεργασία μετατράπηκε σε οργάνωση, τα τελετουργικά σε θεσμούς και οι αγρότες με τα λασπωμένα πόδια έγιναν πρωτοπόροι που έθεταν τα θεμέλια βασιλείων. Το σύστημα ανταλλαγής «βοήθαμε με τη στέγη και σου δίνω τάμαλες» εξελίχθηκε αργά σε πολιτική εξουσία, όπου ορισμένες οικογένειες αναδείχθηκαν ως ηγέτες, όχι επειδή είχαν μεγαλύτερες καλύβες, αλλά επειδή έπεισαν τους πάντες ότι οι θεοί είχαν τα τηλέφωνά τους στην ταχεία κλίση. Τα γέλια γύρω από τις φωτιές και η συνεργασία στα χωράφια εξελίχθηκαν σε σοβαρά πράγματα, συμμαχίες, παραδόσεις και δομές εξουσίας. Και ενώ κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ακόμα τους ουρανοξύστες πυραμίδες, οι σπόροι ήταν ήδη εκεί, περιμένοντας γενιές να τους ποτίσουν με υδρότα, πίστη και που μια αιματηρή θυσία. Αυτές οι ταπεινές αρχές δεν ήταν απλά κόλπα επιβίωσης. Ήταν ο πρόλογος μιας αυτοκρατορίας που μια μέρα θα μάγευε τον κόσμο. Εν ολίγης το καλαμπόκι δεν ήταν απλά δείπνο, ήταν μοίρα και οι μάγια ήταν έτοιμοι να γράψουν ιστορία με κάθε συγκομιδή. Αφού τα χωριά ξεφύτρωσαν σαν μανιτάρια στη ζούγκλα, οι μάγοι αποφάσισαν να ανέβουν επίπεδο. Γιατί να αρκεστείς σε ένα χωριό όταν μπορείς να έχεις μια πόλη κράτος? Αυτά δεν ήταν απλώς υπερμεγέθη χωριά. Ήταν οι χτυποκαρδιές της πολιτικής, της θρησκείας και της οικονομίας. Φαντάσου γεμάτες πλατείες όπου οι έμποροι διαλαλούσαν κόκκους κακάο σαν να ήταν χρυσά bitcoin, οι ιερείς να ψέλνουν τόσο δυνατά που αναρωτιώσουν αν οι θεοί ζήτησαν ποτέ οτοασπίδες, και άρχοντες να κάνουν πασαρέλα σαν να ήταν οι φτερωτοί μανδύες τους η τελευταία λέξη της μόδας. Κάθε πόλη κράτος ήταν σαν το δικό της brand, με λογότυπα, επιγραφές, μασκότ, θεούς και ατελείωτες καμπάνιες PR χαραγμένες σε λίθινες στήλες. Η ζωή περιστρεφόταν γύρω από αυτά τα κέντρα. Οι αγρότες έφερναν φαγητό, οι τεχνίτες τέχνες, οι πολεμιστές μυς και οι ιερείς καπνό, πολύ καπνό. Στους ξένους μπορεί να φαίνονταν σαν χαοτικές μυρμηγκοφολιές, αλλά για τους μάγια ήταν επιμελώς σκηνοθετημένα κέντρα, όπου δύναμη, πίστη και εμπόριο συγκρούονταν καθημερινά με πυροτεχνήματα. Και όπως οι σύγχρονες πόλεις ανταγωνίζονταν για επιρροή, καθεμία πεπισμένη ότι ήταν το απόλυτο κέντρο του σύμπαντος. Στην πραγματικότητα, αυτές οι πόλεις κράτη ήταν η σκηνή όπου γράφτηκε η ιστορία των μάγια, θορυβώδης, πολύχρωμη και που λίγο καπνιστή. Αν οι πόλεις κράτη ήταν τα αστέρια του κόσμου των μάγια, τότε μερικές έλαμπαν πιο δυνατά από άλλες. Πάρτε για παράδειγμα το Τικάλ, τον ουρανοξύστη της ζούγκλας, με ναούς τόσο ψηλούς που τα δέντρα έμοιαζαν να ζηλεύουν. Έπειτα υπήρχε το Καλακμούλ, ο αιώνιος φίλος εχθρός του Τικάλ, που πάντα προσπαθούσε να το ξεπεράσει σε πολέμους, συμμαχίες και στο ποιος είχε την πιο φανταχτερή φτερωτή κάπα. Το Κοπάν από την άλλη ήταν ο καλλιτεχνικός Σπασίκλας, διάσημο για τα εκθαμβωτικά του γλυπτά και τις στήλες που έμοιαζαν με αρχαία κόμιξ. Και φυσικά το Παλένκε, η στυλάτη ντίβα της παρέας, με κομψά παλάτια και αρχιτεκτονική φινέτσα που φώναζε «Κοιτάξτε με, είμαι υπέροχη». Καθεμία από αυτές τις πόλεις κράτη είχε τη δική της προσωπικότητα. Το Τικάλ ήταν ο σκληρός τύπος, το Καλακμούλ ο αντίπαλος, το Κοπάν ο καλλιτέχνης και το Παλένκε η drama queen. Μαζί δημιούργησαν μια πολιτική σαπουνόπερα με πλοκές πιο πυκνές και από τη ζύμη για τα μαλές. Οι άνθρωποι αντάλλασαν, πολεμούσαν, έκαναν ειρήνη και την έσπαγαν ξανά πιο γρήγορα και από το να καβουρδίσεις έναν κόκο κακάο. Δεν ήταν απλώς πόλεις. Ήταν τα celebrity hotspots του αρχαίου κόσμου, προσπαθώντας συνεχώς να επισκιάσουν η μία την άλλη, ενώ έγραφαν την ιστορία πάνω στην πέτρα. Και ειλικρινά,
Το δράμα έκανε τη ζωή οτιδήποτε, εκτός από βαρετή. Πίσω από κάθε λαμπερή πόλη κράτος στεκόταν ένας βασιλιάς, ο Άτζαο, λίγο πολιτικός, λίγο ιερέας και λίγο ομιλητής παρακίνησης, που έπαιρνε τη δουλειά του πολύ σοβαρά και πολύ θεατρικά. Φανταστείτε τον να περπατά στην πλατεία με ένα φτερωτό κάλυμα κεφαλής ψηλότερο από μπασκέτα, ενώ όλοι ψιθύριζαν. «Ουάου, σίγουρα θα είναι άβολο τις μέρες με αέρα». Ο Άτζαο δεν ήταν απλώς για να ποζάρει, φρόντιζε να μαζεύονται οι φόροι, άλλοτε σε κόκκους κακάο, άλλοτε σε εργασία. Οι πόλεμοι να γίνονται την κατάλληλη στιγμή και οι θεοί να παίρνουν τακτικές προσφορές ώστε να μην κάνουν κοσμικά ξεσπάσματα. Ήταν η κόλλα που κρατούσε την κοινωνία ενωμένη, ο τύπος που μπορούσε το πρωί να ευλογήσει τη συγκομιδή, το μεσημέρι να ηγηθεί των πολεμιστών και το βράδυ να οργανώσει μια τελετή αιματηρής θυσίας. Οι άνθρωποι τον έβλεπαν και ως βασιλιά και ως θεϊκό τηλεφωνητή, τον μεσάζοντα που μπορούσε να καλέσει τους θεούς για ενημέρωση καιρού. Αλλά με τη μεγάλη δύναμη ερχόταν και μεγάλο άγχος, ειδικά όταν οι γειτονικές πόλεις κράτη προκαλούσαν συνεχώς δράμα. Παρόλα αυτά, ο Ατζάο άνθιζε σε τελετές, θεάματα και στην πεποίθηση ότι όσο έδειχνε υπέροχος και φρόντιζε να υπάρχει καλαμπόκι, το σύμπαν θα έμενε σε ισορροπία. Αν νομίζατε ότι οι βασιλιάδες των Μάγια περνούσαν όλη μέρα απλώς εντυπωσιάζοντας με τα φτερωτά τους στέματα, ξανασκεφτείτε το, η πραγματική διασκέδαση ήταν το ασταμάτητο πολιτικό τους δράμα. Οι πόλεις κράτη δεν ήταν απομονωμένες. Έμοιαζαν με συγγενείς σε μια ατελείωτη οικογενειακή συγκέντρωση. Πότε αγκαλιάζονταν και πότε εκτόξευαν τάμαλες ο ένας τον άλλο. Μια εβδομάδα το Τικάλ και το Καλακμούλ έκλειναν συμμαχία με έναν βασιλικό γάμο, χαμογελώντας για το αρχαίο αντίστοιχο των wedding selfies σκαλισμένων στην πέτρα. Την επόμενη εβδομάδα βρίσκονταν σε πόλεμο, οι στρατιώτες έβαφαν τα πρόσωπά τους, φώναζαν πολεμικές ιαχές και μάλλον μετάνιωναν που είχαν παραλείψει την ημέρα ποδιών στο γυμναστήριο. Οι συμμαχίες ήταν τόσο απρόβλεπτες όσο ο καιρός. Ο σημερινός καλύτερος φίλος μπορούσε να είναι ο αυριανός ορκισμένος εχθρός και το αντίστροφο. Οι πρεσβευτές έτρεχαν από πόλη σε πόλη κουβαλώντας δώρα, κακάο και νεφρίτη, προσπαθώντας απεγνωσμένα να αποτρέψουν τους βασιλιάδες από το να μετατρέψουν μια μικρή προσβολή σε ολοκληρωτικό πόλεμο. Εν τω μεταξύ, οι απλοί αγρότες πιθανότατα αναστέναζαν, αναρωτώμενοι γιατί οι ηγεμόνες τους δεν μπορούσαν απλώς να λύσουν τα θέματα με ένα παιχνίδι με μπάλα αντί για στρατούς. Αυτά τα μπερδεμένα δίχτυα συμμαχιών και αντιπαλωτήτων δεν ήταν απλώς χάος. Ήταν το καύσιμο που κρατούσε τον κόσμο των Μάγια δυναμικό, θορυβώδη και γεμάτο δράμα. Ειλικρινά, αν υπήρχε Netflix τότε, η πολιτική σαπουνόπερα των Μάγια θα ήταν το απόλυτο hit. Φυσικά ο κόσμος των Μάγια δεν διοικούνταν μόνο από βασιλιάδες. Πίσω από τον Άτζαο υπήρχε ολόκληρο cast υποστήριξης που άξιζε το δικό του reality. Οι ευγενείς περπατούσαν σαν VIP καλεσμένοι, φορτωμένοι με κοσμήματα από νεφρίτη, φροντίζοντας όλοι να προσέξουν τα εντυπωσιακά καλύματα κεφαλής τους. Οι ιερείς ήταν οι δραματικοί σκηνοθέτες, κουνώντας θυμιατά και επιμένοντας ότι οι θεοί χρειάζονταν άλλη μία αιματηρή θυσία, κατά προτίμηση κάποιου άλλου. Έπειτα έρχονταν οι πολεμιστές, οι μύες της πόλης κράτους, με βαμμένα πρόσωπα και φτερωτές ασπίδες, σαν να έκαναν οντισιόν για τον ρόλο του πιο τρομακτικός. Κάθε ομάδα είχε τη δική της δουλειά, αλλά και το δικό της εγώ. Οι ευγενείς έκαναν πάρτι για να επιδείξουν, οι ιερείς έριχναν καπνό για να φαίνονται μυστικιστικοί και οι πολεμιστές έριχναν λόγχες για να αποδείξουν ότι ήταν χρήσιμοι. Μαζί κρατούσαν τη μηχανή της πόλης κράτους σε λειτουργία, σαν γρανάζια σε μια πολύ θορυβώδη, πολύχρωμη μηχανή. Και ενώ όλοι ισχυρίζονταν ότι υπηρετούσαν τους θεούς και το λαό, ας είμαστε ειλικρινείς, τον μισό χρόνο απλώς συναγωνίζονταν ποιος θα φαινόταν πιο σημαντικός στην πλατεία. Παρ' όλα αυτά, αυτή η χαοτική πυραμίδα εξουσίας έδινε στους Μάγια δύναμη, δομή και άφθονα κουτσομπολιά για να κάνουν τη ζωή ενδιαφέρουσα. Πλέον οι Μάγια δεν ικανοποιούνταν με χωριά, πόλεις κράτη ή ακόμα και επιδείξεις μόδας με φτερά. Όχι, αν ήθελες πραγματικά να εντυπωσιάσεις τους θεούς και τους γείτονες, χρειαζόσουν κάτι ψηλό, φανταχτερό και αδύνατο να αγνοηθεί, την βαθμιδωτή πυραμίδα. Αυτές δεν χτίστηκαν μόνο για το θέαμα. Ήταν κοσμικές σκάλες που συνέδεαν τη γη με τον ουρανό, με το πρόσθετο μπόνους ότι έδιναν στους ιερείς δικαιολογία να ανεβαίνουν αμέτρητα σκαλιά. Φανταστείτε έναν αγρότη να βλέπει τους τοπικούς άρχοντες να διατάζουν την κατασκευή ενός τεράστιου πέτρινου βουνού και να σκέφτεται «Ωραία όλα αυτά,
αλλά μπορούμε να έχουμε και μεγαλύτερη αποθήκη καλαμποκιού. Κάθε πυραμίδα φώναζε δύναμη, από την εξουσία του Άτζαο μέχρι την παρουσία των θεών, σκαλισμένα στην πέτρα και στιβαγμένα ως τον ουρανό. Οι σκάλες δεν ήταν απλά σκάλες, ήταν συμβολικές πασαρέλες όπου λάμβαναν χώρα τελετές, με ιερείς να περπατούν δραματικά σαν να έκαναν οντισιόν για το next top model του σύμπαντος. Και κάθε επίπεδο της πυραμίδας θύμιζε ότι η ζωή η ίδια ήταν δομημένη σε βήματα. Ο κάτω κόσμος, ο ανθρώπινος κόσμος και ο ουρανός. Με λίγα λόγια, αυτές οι πυραμίδες ήταν μέρος ναός, μέρος θεατρική σκηνή, μέρος κοσμικός ανελκυστήρας. Και αν μη τι άλλο, αποδείκνυαν ότι οι Μάγια ήταν μάστορες στο να μετατρέπουν πέτρες σε ιστορίες αρκετά μεγάλες για να αντέξουν για πάντα. Το πραγματικό ερώτημα, πώς στον κόσμο οι Μάγια έκτισαν αυτούς τους κολοσιαίους ναούς, χωρίς τροχούς, σιδερένια εργαλεία ή γερανούς. Η απάντηση, ομαδική δουλειά, μυς και μπόλικη δημιουργική γκρίνια. Φανταστείτε ομάδες εργατών να σέρνουν τεράστιους λίθους με σχοινιά, ξύλινα έλκυθρα και καθαρή αποφασιστικότητα, ενώ ένας τύπος στο πίσω μέρος μουρμουρίζει «Δεν θα ήταν ωραίος ένας τροχός». Κάθε πέτρα λαξευόταν με πέτρινα εργαλεία, ναι, πέτρα που κόβει πέτρα, και τοποθετούνταν με τέτοια ακρίβεια που ακόμα και σύγχρονοι οικοδόμοι θα αμφέβαλαν στα μάτια τους. Επόπτες στέκονταν δίπλα, με τα φτερωτά καλύματα να λυκνίζονται, προσπαθώντας να φανούν σημαντικοί, ενώ μάλλον πρόσφεραν μόνο λόγια εμψύχωσης. Οι ιερείς φυσικά ισχυρίζονταν ότι οι θεοί ζητούσαν το ναό, κάτι βολικό, αφού κανείς δεν μπορούσε να αμφισβητήσει τα θεϊκά σχέδια. Όλη η διαδικασία ήταν αργή, ιδρωμένη και θεαματική, σαν ένα πολυαιωνόβιο DIY έργο, χωρίς εγχειρίδιο οδηγιών. Αλλά το αποτέλεσμα, ναοί που στέκονται ακόμη και σήμερα, αψηφώντας το χρόνο, τον καιρό και αμέτρητους τουρίστες με selfie sticks. Οι Μάγια απέδειξαν ότι ποιος χρειάζεται τροχούς όταν έχεις ευρηματικότητα, πίστη και ένα εργατικό δυναμικό που μπορεί να μετατρέψει την καθαρή θέληση σε πέτρινα αριστουργήματα. Ανάμεσα σε όλες τις πόλεις των Μάγια, η Τσιτσέν Ιτζά ήταν η superstar και το διάσημο της ορόσημο δεν ήταν άλλο από την πυραμίδα του Κουκουλκάν. Σκεφτείτε την σαν το απόλυτο κοσμικό ημερολόγιο μεταμφιεσμένο σε έναν γιγάντιο πέτρινο ουρανοξύστη. Με 365 σκαλιά, ένα για κάθε μέρα του έτους, ουσιαστικά φώναζε. Εμείς εφεύραμε την πέτρινη εκδοχή του Google Calendar. 2 φορές το χρόνο κατά την ησημερία, ο ήλιος ρίχνει μια σκιά που μοιάζει με γιγάντιο φίδι να γλιστράει στις σκάλες, σαν η ίδια η πυραμίδα να έκανε σόου ειδικών εφέ αιώνες πριν το Hollywood. Προσκυνητές, έμποροι και πιθανώς μερικοί σκεπτικιστές συγκεντρώνονταν για να παρακολουθήσουν, αναφωνώντας και ψιθυρίζοντας. Μόλις κουνήθηκε αυτό το φίδι, οι ιερείς φυσικά αναλάμβαναν όλη την πίστη. Ναι, εντελώς προγραμματισμένο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πέρα από το θέαμα, η Τσιτσέν Ιτσά ήταν κέντρο εμπορίου, πολιτικής και τελετουργιών, γεμάτη ζωή σαν την αρχαία εκδοχή της Times Square. Αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Ο πραγματικός στάρ ήταν η πυραμίδα του Κουκουλκάν. Μέρος ναός, μέρος επιστημονικό έργο, μέρος σκηνή για κοσμικό σοου φωτός. Ακόμα και σήμερα εξακολουθεί να εντυπωσιάζει τους τουρίστες, αποδεικνύοντας ότι οι Μάγια δεν γνώριζαν μόνο την αστρονομία, αλλά και πώς να κρατούν το κοινό διασκεδασμένο. Σαν να μην ήταν αρκετά εντυπωσιακές οι γιγαντιαίες πυραμίδες, οι Μάγια αποφάσισαν επίσης να χτίσουν ένα κοσμικό παρατηρητήριο, το El Caracol, έναν στρογγυλό πύργο που έμοιαζε ύποπτα με αρχαίο διαστημικό σταθμό. Από εδώ οι ιερείς έγιναν αστροπαρατηρητές, μισοκλίνοντας τα μάτια στον νυχτερινό ουρανό και σημειώνοντας με όλη τη σοβαρότητα των επιστημόνων της NASA, απλώς χωρίς τηλεσκόπια. Παρακολουθούσαν την Αφροδίτη σαν να ήταν διάσημη, ρυθμίζοντας τελετές και πολέμους σύμφωνα με τις εμφανίσεις της, σαν να έλεγαν «Συγγνώμη, δεν μπορούμε να εισβάλλουμε σήμερα. Η Αφροδίτη δεν είναι στην κατάλληλη διάθεση». Τα παράθυρα του παρατηρητηρίου ήταν τέλεια ευθυγραμμισμένα με ουράνια φαινόμενα, δείχνοντας τις μαθηματικές και αστρονομικές ικανότητες των Μάγια που έκαναν τους αγρότες να αναρωτιούνται αν οι ηγέτες τους ήταν μυστικά μάγοι. Οι χωρικοί πιθανότατα κοιτούσαν τον πύργο και σκέφτονταν «Εκεί ζουν οι θεοί ή τουλάχιστον οι σπασίκλες του χωριού». Το El Caracol δεν ήταν απλώς ένα κτίριο. Ήταν η απόδειξη ότι οι Μάγια δεν ήταν μόνο αγρότες, πολεμιστές ή καλλιτέχνες. Ήταν και κοσμικοί λογιστές, μετατρέποντας τον ουρανό σε ένα τεράστιο ημερολόγιο. Και ενώ οι περισσότεροι άνθρωποι ανησυχούσαν για τη συγκομιδή καλαμποκιού,
Αυτοί οι ουρανοπαρατηρητές ήταν απασχολημένοι με την πρόβλεψη εκλήψεων, αποδεικνύοντας ότι οι Μάγια είχαν το βλέμμα τους στραμμένο πολύ πέρα από το θόλο της ζούγκλας. Και αν οι πυραμίδες και τα παρατηρητήρια δεν ήταν αρκετά για να μείνουν στόματα ανοιχτά, οι Μάγια ανέβασαν το επίπεδο με την τέχνη τους. Γλυπτά και μνημεία τόσο λεπτομερή που μισοπεριμένεις οι πέτρινες φιγούρες να σου κλείσουν το μάτι. Κάθε τείχος, στήλη και πόρτα ναού ήταν σαν ένα αρχαίο κόμικ, γεμάτο θεούς, βασιλιάδες, μάχες και αρκετό δράμα για να ζηλέψει μια σύγχρονη σαπουνόπερα. Πολεμιστές χαράχθηκαν εν μέσω μάχης, με πόζες τόσο δραματικές που έμοιαζαν έτοιμοι να περάσουν από οντισιόν για ταινία δράσης. Οι ιερείς σκαλίστηκαν με περίτεχνα ράσα και φτερωτά στέματα, παγωμένοι για πάντα την ώρα της επίκλησης. Ενώ απλοί άνθρωποι έκαναν περιστασιακά την εμφάνισή τους στην τέχνη, μοιάζοντας ύποπτα με κομπάρσους. Ορισμένα γλυπτά απεικόνιζαν ακόμη και φρικιαστικές τελετές, με τόση ακρίβεια που σχεδόν ακούς τους χωρικούς να ψιθυρίζουν. Αυτό ξέφυγε λίγο γρήγορα. Το μυστήριο κρύβεται στην τεράστια λεπτομέρεια. Σμήλες από πέτρα δημιουργούσαν έργα πιο εκλεπτισμένα από πολλά μεταλλικά εργαλεία. Οι μελετητές σήμερα ακόμα ξύνουν το κεφάλι τους. Ήταν οι καλλιτέχνες των Μάγια απλά απίστευτα υπομονετικοί ή διέθεταν μυστικές τεχνικές που χάθηκαν στον χρόνο. Όπως και να έχει, το αποτέλεσμα είναι καθηλωτικό. Πέτρινα μνημεία που μιλούν, αστιεύονται και μερικές φορές σε καρφώνουν με το βλέμμα τους μέσα από τους αιώνες, αποδεικνύοντας ότι οι Μάγια είχαν το χιούμορ και το μεγαλείο χαραγμένο στα κόκαλά τους. Αν νομίζατε ότι ένας ή δύο θεοί αρκούσαν για να διαχειριστούν το σύμπαν, οι Μάγια θα διαφωνούσαν ευγενικά. Το πάνθεόν τους ήταν ολόκληρο κοσμικό κάστ, με τον καθένα να έχει τις ιδιοτροπίες του. Στην κορυφή ήταν ο Ιτσάμνα, ο σοφός δημιουργός θεός, που ουσιαστικά διοικούσε το σύμπαν σαν CEO με ατελείωτες συναντήσεις. Έπειτα η Ixchel, θεά της σελήνης, της γένας και της ιατρικής, μια πολυάσχολη multitasker τόσο καταπονημένη που θα έκανε τις σύγχρονες μαμάδες να κοκκινήσουν. Ο Τσακ, θεός της βροχής, ήταν ο βασιλιάς του δράματος, που τριγυρνούσε με το τσεκούρι του κεραυνού κάθε φορά που τα Σπαρτά διψούσαν. Και φυσικά ο Κουκουλκάν, το φτερωτό φίδι που γλιστρούσε μέσα σε μύθους και πυραμίδες, ο απόλυτος στάρ με λέπια και φτερά να ταιριάζουν. Για τους Μάγια αυτοί οι θεοί δεν ήταν απόμακροι. Τους κατηγορούσαν όταν έβρεχε υπερβολικά, τους επενούσαν όταν το καλαμπόκι μεγάλωνε και πιθανόν τους κοίταζαν με μισό μάτι όταν κάποιος χτυπούσε το δάχτυλο του ποδιού του. Ήταν μια θεϊκή σαπουνόπερα όπου κάθε θεότητα είχε πρωταγωνιστικό ρόλο και οι άνθρωποι έπρεπε να τους καλοπιάνουν με τελετές, προσευχές και περιστασιακά ένα κοτόπουλο που σίγουρα δεν προσφέρθηκε εθελοντικά. Εν ολίγης, οι Μάγια ζούσαν σε έναν κόσμο όπου το θείο δεν ήταν ποτέ βαρετό, πάντα πολύχρωμο και κάποιες φορές λίγο ιδιότροπο. Για τους Μάγια, ο ουρανός δεν ήταν απλά όμορφα φώτα, ήταν ένα τεράστιο κοσμικό πρόγραμμα και το να το αγνοήσεις ήταν σαν να ξεχάσεις τα γενέθλια της μητέρας σου. Ο ήλιος, η σελήνη και ειδικά η Αφροδίτη θεωρούνταν VIP χρονομέτρες, καθορίζοντας το ρυθμό της γεωργίας, των τελετών και ακόμη και των πολέμων. Αν η Αφροδίτη ανέτειλε στο λάθος σημείο, οι μάχες αναβάλλονταν, γιατί κανείς δεν ήθελε να πολεμήσει όταν το σύμπαν ήταν κακόκεφο. Οι ιερείς περνούσαν ατελείωτες νύχτες, παρατηρώντας τα άστρα, σημειώνοντας σε κώδικες και μουρμουρίζοντας πράγματα όπως «Όχι, δεν μπορούμε να φυτέψουμε καλαμπόκι σήμερα, ο Ερμής συμπεριφέρεται περίεργα». Τα ημερολόγια τους δεν ήταν απλά εργαλεία, ήταν ιερές συμφωνίες με τους θεούς, που ευθυγράμμιζαν προσεκτικά την ανθρώπινη ζωή με τους κοσμικούς κύκλους. Κάθε ηλιακή έκλειψη, κάθε ησημερία, κάθε παράξενη κίνηση στον ουρανό θεωρούνταν θεϊκό μήνυμα και οι Μάγια φρόντιζαν να απαντούν με τελετές. Για τους αγρότες, αυτό σήμαινε ότι η σπορά δεν ήταν θέμα εικασίας, ήταν ουράνια εγκεκριμένος προγραμματισμός. Και ενώ σήμερα βασιζόμαστε σε εφαρμογές καιρού, οι Μάγια είχαν κάτι καλύτερο. Μια πνευματική αστρονομία που συνδύαζε επιστήμη, πίστη και αρκετή κοσμική παράνοια ώστε να κρατά τους πάντες σε εγρήγορση. Για τους Μάγια η θρησκεία δεν ήταν απλά ήσυχες προσευχές. Ήταν ένα πλήρες φεστιβάλ, μισό πάρτι και... αιμοδοσία. Σκεφτείτε πολύχρωμες παρελάσεις με χορευτές σε φτερωτές στολές. Τύμπανα που χτυπούσαν τόσο δυνατά που ακόμα και οι θεοί χτυπούσαν ρυθμό με τα πόδια τους. Ο αέρας γέμιζε με καπνό από λιβάνι, ανακατεμένο με τη μυρωδιά ψημένου καλαμποκιού
ενώ οι χωρικοί ζητοκράβγαζαν, τραγουδούσαν και πιθανότατα καυγάδιζαν για το ποιος φορούσε το μεγαλύτερο κάλυμα κεφαλής. Στην καρδιά όμως αυτών των γιορτών βρισκόταν η θυσία, το αίμα θεωρούνταν το απόλυτο σήμα Wi-Fi για να συνδεθούν με τους θεούς. Βασιλιάδες και ευγενείς τρυπούσαν τη γλώσσα ή τα αυτιά τους με δραματικό τρόπο, ενώ οι ιερείς διακήρυσαν «Οι θεοί το απαιτούν». Κότες και μερικές φορές λιγότερο τυχεροί εχμάλωτοι συμμετείχαν στο τελετουργικό, εξασφαλίζοντας ότι τα θεϊκά εισερχόμενα παρέμεναν γεμάτα. Σήμερα μπορεί να ακούγεται φρικτό, αλλά για τους Μάγια ήταν τόσο φυσιολογικό όσο η πληρωμή φόρων, επώδυνο, ναι, αλλά απαραίτητο. Αυτές οι τελετές έδαιναν την κοινότητα, θυμίζοντας σε όλους ότι οι θεοί είχαν όρεξη και ήταν καλύτερα να μην τους αφήσουν νηστικούς. Ανάμεσα σε χορούς, ψαλμούς και αιματοχυσίες, τα φεστιβάλ των Μάγια ήταν ένα τρελό μείγμα χαράς και φόβου, μισό καρναβάλι, μισό κοσμικό συμβόλαιο. Αν ο παράδεισος ήταν λαμπερός, οι Μάγια είχαν και μέρος για τη σκοτεινή πλευρά. Το Χιμπάλμπα, τον κάτω κόσμο. Αλλά μην το φανταστείτε μόνο σαν σκοτάδι και καταστροφή. Σκεφτείτε το σαν ένα διεστραμμένο τηλεπαιχνίδι με παρουσιαστές τρομακτικούς θεούς. Οι θρύλοι περιέγραφαν το Χιμπάλμπα ως έναν κόσμο γεμάτο παγίδες. Σπίτια του σκότους, σπίτια με νυχτερίδες, σπίτια με μαχαίρια, ουσιαστικά όλα τα σκηνικά ταινιών τρόμου σε ένα. Οι άρχοντες του Χιμπάλμπα ήταν πονηροί και σκληροί, προκαλώντας τις ψυχές με παράξενες δοκιμασίες που σε έκαναν να αναρωτιέσαι αν οι θεοί είχαν υπερβολικό ελεύθερο χρόνο. Ένα λάθος βήμα και έβρισκες τον εαυτό σου σε ένα δωμάτιο γεμάτο ατελείωτα κουνούπια, κάτι σαν τον χειρότερο εφιάλτη κάθε κατασκηνωτή. Παρόλα αυτά, οι Μάγια δεν έβλεπαν το Χιμπάλμπα μόνο ως τιμωρία. Ήταν μέρος του κοσμικού κύκλου, ένας τόπος όπου η ζωή, ο θάνατος και η αναγέννηση αναμειγνύονταν. Οι άνθρωποι πίστευαν ότι οι γενναίες ψυχές μπορούσαν να ξεγελάσουν τους κινδύνους του, μετατρέποντας τον τρόμο σε θρίαμβο. Έτσι, ενώ οι χωρικοί προσεύχονταν στον Τσακ για βροχή ή στην Ιξτσέλ για ασφαλή τοκετό, άναβαν επίσης λιβάνι ελπίζοντας ότι οι άρχοντες του Χιμπάλμπα δεν θα τους έκαναν υπερβολικά σκληρές φάρσες. Για τους Μάγια, ακόμα και η μετά θάνατον ζωή είχε δράμα, χιούμορ και μία δόση εφιαλτικού υλικού. Στον κόσμο των Μάγια, οι ιερείς δεν ήταν απλώς πνευματικοί οδηγοί. Ήταν μερικής απασχόλησης αστρονόμοι, διοργανωτές εκδηλώσεων, μετεωρολόγοι και ας είμαστε ειλικρινείς, επαγγελματικές μηχανές καπνού. Ντυμένοι με περίτεχνες φτερωτές περικεφαλαίες και ράσα γεμάτα ιερά σύμβολα, περπατούσαν στις πλατείες σαν θεϊκοί διάσημοι. Η δουλειά τους ήταν να ερμηνεύουν τα μηνύματα των θεών, που συχνά σήμαινε να κοιτάζουν τα αστέρια όλη νύχτα και μετά να ανακοινώνουν «Ναι, ώρα για ακόμη μία αιματηρή θυσία». Οι χωρικοί τους εμπιστεύονταν, γιατί ποιος άλλος μπορούσε να ισχυριστεί ότι είχε τους θεούς σε ταχεία κλίση. Αυτοί αποφάσιζαν πότε θα φυτευτούν οι καλλιέργειες, πότε θα γίνουν πόλεμοι και πότε θα συγκεντρωνόταν η κοινότητα για ένα φεστιβάλ. Ήταν οι απόλυτοι προγραμματιστές της κοινωνίας των Μάγια. Και ενώ κάποιοι μπορεί να αναστέναζαν με τα ατελείωτα τελετουργικά, όλοι ήξεραν καλύτερα από το να τους αγνοήσουν. Γιατί αν ο ιερέας έλεγε ότι οι θεοί ήταν κακόκεφοι, κανείς δεν ήθελε να κινδυνεύσει να γίνει ο κοσμικός σάκος του box. Με ψαλμούς, λιβάνι και δραματικό ύφος, οι ιερείς κρατούσαν την εύθραυστη ισορροπία ανάμεσα στον άνθρωπο και το θείο, αποδεικνύοντας ότι στην κοινωνία των Μάγια μια καλή σύνδεση με τους ουρανούς ήταν εξίσου σημαντική με μια καλή σοδιά. Στην καθημερινή ζωή των Μάγια, το καλαμπόκι δεν ήταν απλά τροφή. Ήταν η ίδια η ζωή, ο χρυσός VIP κάθε νοικοκυριού. Σύμφωνα με τους μύθους τους, οι άνθρωποι ήταν κυριολεκτικά φτιαγμένοι από ζύμη καλαμποκιού. Κάτι που μάλλον εξηγεί γιατί οι αγρότες αντιμετώπιζαν κάθε στάχη σαν μέλος της οικογένειας. Τα χωράφια απλώνονταν στον ορίζοντα, με άνδρες και γυναίκες να δουλεύουν πλάι-πλάι, να φυτεύουν, να ξεχορταριάζουν και να αστιεύονται ότι οι θεοί σίγουρα εφήραν τη γεωργία ως κοσμικό πρόγραμμα γυμναστηρίου. Τα παιδιά ακολουθούσαν, βοηθώντας να διώχνουν τα πουλιά, ενώ κρυφά τσιμπούσαν λίγο ψητό καλαμπόκι όταν κανείς δεν κοιτούσε. Τα φεστιβάλ γιόρταζαν τη συγκομιδή του καλαμποκιού με χορούς, τραγούδια και προσφορές, όλα για να εξασφαλίσουν ότι ο Τσακ θα συνέχιζε να φέρνει βροχή και δεν θα αποφάσιζε να χαζεύει τα σύννεφα. Από τορτίγες μέχρι ταμάλες, το καλαμπόκι εμφανιζόταν σε κάθε γεύμα, κάθε τελετή, κάθε γωνιά του πολιτισμού των Μάγια. Ξεχάστε το χρυσό ή τον νεφρίτη. Αυτός ο ταπεινός σπόρος ήταν το αληθινό νόμισμα της επιβίωσης. Για τους Μάγια,
το καλαμπόκι δεν ήταν απλά μια καλλιέργεια. Ήταν η κόλλα που κρατούσε ενωμένα τα στομάχια τους, τις ιστορίες τους και την αίσθηση της ταυτότητάς τους. Με λίγα λόγια, οι Μάγια δεν έτρωγαν απλώς καλαμπόκι. Ήταν καλαμπόκι και το δήλωναν με υπερηφάνεια. Αν το καλαμπόκι ήταν η τροφή της ζωής, το κακάο ήταν το καύσιμο της αγοράς. Η εκδοχή των Μάγια τόσο για το χρήμα, όσο και για τον πρωινό καφέ. Μπαίνοντας σε μια πολυσύχναστη πλατεία, έβλεπες εμπόρους να διαπραγματεύονται για σπόρους κακάο σαν μεσίτες της Wall Street, μόνο με περισσότερα φτερά και λιγότερη γραφειοκρατία. Ένα πουγγί κακάο μπορούσε να σου αγοράσει ένα κουνέλι, ένα υφαντό ύφασμα ή, αν ένιωθες πολυτελής, ένα λαμπερό νεφρίτη κόσμημα. Φυσικά όλοι έπρεπε να αντισταθούν στον πειρασμό να πιούν τα κέρδη τους, γιατί η ζεστή σοκολάτα θεωρούνταν πολυτελές ποτό άξιο για ευγενείς και πολεμιστές. Οι αγορές δεν ήταν μόνο εμπόριο. Ήταν κοινωνικά κέντρα όπου τα κουτσομπολιά ταξίδευαν πιο γρήγορα από τα αγαθά. Γυναίκες με πολύχρωμα φορέματα έδειχναν τα υφαντά τους. Αγκιοπλάστες παρουσίαζαν πύληνα αγκία με θεατρικό ύφος. Και οι έμποροι καφιόνταν ότι οι σπόροι κακάο τους ήταν σίγουρα πιο φρέσκοι από του Τικάλ. Ακόμη και μουσικοί συμμετείχαν, χτυπώντας τύμπανα για να προσελκύσουν πελάτες στους πάγκους τους. Για τους Μάγια τα ψώνια δεν ήταν ποτέ βαρετά. Ήταν λίγο εμπόριο, λίγο καρναβάλι και λίγο καφεϊνούχα οικονομία. Και ενώ σήμερα περνάμε πιστωτικές κάρτες, οι Μάγια κουδούνιζαν τα πουγγιά κακάο τους, αποδεικνύοντας ότι τα λεφτά πράγματι φυτρώνουν στα δέντρα. Αν η αγορά μύριζε κακάο, τότε οι κουζίνες των Μάγια μύριζαν καθαρή ευτυχία. Η κουζίνα τους ήταν ένας νόστιμος συνδυασμός πρακτικότητας και δημιουργικότητας, αποδεικνύοντας ότι ακόμα και οι αρχαίοι ήξεραν πώς να τρώνε καλά. Οι τορτίγες ήταν η καθημερινή MVP, επίπεδες, ζεστές και τέλειες για να τυλίγουν τα πάντα, από φασόλια μέχρι ψητή γαλοπούλα. Τα ταμάλες, μικρά πακέτα από ζύμη καλαμποκιού στον ατμό μέσα σε φύλλα, ήταν ουσιαστικά τα τάπερ του κόσμου των Μάγια. Φορητά, νόστιμα και πιθανότατα αιτία πολλών καυγάδων μεταξύ αδελφιών για το ποιος πήρε το μεγαλύτερο. Και μετά ήταν η σοκολάτα, σερβιρισμένη ως πικρό, αφρόδες ρόφημα με πιπέρι τσίλι, το αρχαίο αντίστοιχο ενός ενεργειακού ποτού που λειτουργούσε και ως πολυτελές αγαθό. Οι ευγενείς την απολάμβαναν σαν εκλεκτό κρασί, ενώ οι κοινοί θνητοί ονειρεύονταν την ημέρα που θα μπορούσαν να αντέξουν μια κούπα. Τα γεύματα δεν ήταν απλώς φαγητό, ήταν κοινωνικές εκδηλώσεις, με οικογένειες να συγκεντρώνονται γύρω από τη φωτιά, να μοιράζονται φαγητό, ιστορίες και γέλια. Από την ταπεινή τορτίγια μέχρι το ευγενές κύπελο σοκολάτας, η γαστρονομική κουλτούρα των Μάγια ήταν η απόδειξη ότι τα καλά γεύματα μπορούσαν να γεμίσουν και στομάχια και ψυχές. Και ειλικρινά, ποιος δεν θα αντάλλαζε ένα χρυσό νόμισμα για ένα ζεστό ταμάλες σε μια βροχερή μέρα. Αν νομίζετε ότι οι επιδείξεις μόδας είναι σύγχρονες εφευρέσεις, οι Μάγια θα γελούσαν ευγενικά. Η καθημερινή τους ζωή ήταν γεμάτη χρώμα και στυλ, μετατρέποντας κάθε πλατεία σε πασαρέλα. Οι άντρες φορούσαν βαμβακερούς χιτώνες και μανδύες, ενώ οι γυναίκες έλαμπαν με Huey-Pills και ντυμένα με τολμηρά σχέδια, αποδεικνύοντας ότι η γεωμετρία δεν ήταν μόνο για τα μαθηματικά. Κοσμήματα υπήρχαν παντού, χάντρες από νεφρίτη, κοχύλια και σκουλαρίκια από οψιδιανό τόσο μεγάλα που μάλλον έπιαναν ραδιοσύματα από τους θεούς. Οι τελετουργίες ομορφιάς ξεπερνούσαν τα ρούχα, οι γονείς διαμόρφωναν με αγάπη τα κρανία των μωρών τους σε κομψές κλίσεις και τους έδιναν ελαφρώς στραβά μάτια, γιατί αυτό θεωρούνταν κομψό. Φανταστείτε παιδιά να μεγαλώνουν με γονείς που έλεγαν «Γλυκό μου, μείνε ακίνητο, διορθώνω το μέτωπό σου». Οι ευγενείς έφταναν τη μόδα στα άκρα, με καλύματα κεφαλής ψηλότερα από τον ίδιο τον φορέα, κάνοντας τα κατόφλια καθημερινό αγώνα. Εν τω μεταξύ, οι αγρότες και οι τεχνίτες κρατούσαν τα πράγματα πρακτικά, αλλά ακόμα πολύχρωμα. Γιατί όχι. Για τους Μάγια, το ντύσιμο δεν ήταν ματαιοδοξία. Ήταν ταυτότητα, πνευματικότητα και λίγη δόση ανταγωνισμού. Κάθε σύνολο ψιθύριζε στον κόσμο. Ναι, μπορώ να καλλιεργώ καλαμπόκι, αλλά δείχνω υπέροχος καθώς το κάνω. Όταν επρόκειτο για διασκέδαση, οι Μάγια δεν αρκέστηκαν σε απλά επιτραπέζια παιχνίδια. Εφήραν το ποκ-τα-ποκ, ένα παιχνίδι με μπάλα τόσο έντονο που έκανε το ποδόσφαιρο να μοιάζει με πικνίκ. Οι παίκτες έπρεπε να κρατούν μια βαριά λαστιχένια μπάλα σε κίνηση, αλλά να η ανατροπή, χωρίς χέρια, χωρίς πόδια, μόνο γοφή, αγκώνες και γόνατα. Φανταστείτε τις προπονήσεις.
«Όχι, μην το κλωτσάς. Χρησιμοποίησε το γοφό σου όπως πρέπει». Τα γήπεδα ήταν τεράστιες πέτρινες αρένες, όπου τα πλήθη ζητοκράβγαζαν ξέφρενα, μετατρέποντας κάθε αγώνα σε μείγμα αθλητισμού, τελετουργίας και κοινωνικού δράματος. Για τους ευγενείς, τα παιχνίδια συνδέονταν με θρησκευτικές τελετές, με τα αποτελέσματα να έχουν κοσμική σημασία. Για τους χωρικούς ήταν καθαρή διασκέδαση, με στοιχήματα, καυχησιολογίες και ίσως λίγη πειραχτική κουβέντα. Και όταν δεν παρακολουθούσαν ποκ τα ποκ, οι μάγια λάτρευαν τη μουσική, φλογέρες, τύμπανα, κουδουνίστρες και κοχύλια τρομπέτες γέμιζαν τον αέρα στις γιορτές, κάνοντας κάθε δρόμο να μοιάζει με παρέλαση. Μαζί το παιχνίδι και η μουσική δημιούργησαν έναν πολιτισμό όπου η χαρά και το τελετουργικό χόρευαν χέρι-χέρι. Είτε υδρώνοντας στο γήπεδο, είτε λυκνιζόμενοι στους ρυθμούς των τυμπάνων, οι μάγια απέδειξαν ότι ήξεραν πώς να συνδυάζουν το ιερό καθήκον με τη διασκέδαση. Πολύ πριν τα emoji κατακτήσουν τα τηλέφωνά μας, οι μάγια ήταν ήδη δάσκαλοι στο να μετατρέπουν εικόνες σε λέξεις. Το ιερογλυφικό του σύστημα γραφής έμοιαζε με μίξη μεταξύ γκαλερί τέχνης και παζλ, με εκατοντάδες σύμβολα να αντιπροσωπεύουν ήχους, αντικείμενα και ολόκληρες ιδέες. Φανταστείτε να γράφετε μια λίστα για ψώνια, όπου κάθε αντικείμενο είναι ένα μικρό σχέδιο, καλαμπόκι, φασόλια, κολοκύθα. Ξαφνικά γίνεται μια τοιχογραφία. Οι γραφείς χάρασαν και ζωγράφιζαν αυτά τα γλυφικά σε πέτρα, κώδικες και κεραμικά, διασφαλίζοντας ότι η ιστορία, οι μύθοι και οι βασιλικές καυχησιολογίες θα διατηρηθούν για πάντα. Αιώνες αργότερα, οι σύγχρονοι μελετητές έπρεπε φυσικά να παίξουν το απόλυτο παιχνίδι αποκρυπτογράφησης, μισοκλίνοντας τα μάτια τους στα σύμβολα και συζητώντας αν ένα σήμα σήμαινε «βασιλιάς» ή «αγουάρος» ή ίσως απλά «μην αγγίζετε αυτή την κατσαρόλα». Για πολύ καιρό η γραφή φαινόταν σαν άλυτος κώδικας, μέχρι που οι ανακαλύψεις του 20ου αιώνα αποκάλυψαν ότι τα μάγια γλυφικά συνδύαζαν φωνητικούς ήχους με εικόνες. Ξαφνικά οι λέξεις τους ζωντάνεψαν ξανά, ιστορίες θεών, δυναστιών και ακόμη και καθημερινών αστείων ξαναβγήκαν στο φως μετά από αιώνες σιωπής. Οι μάγια απέδειξαν ότι πολύ πριν τα memes η ανθρωπότητα ήδη λάτρευε να μετατρέπει εικόνες σε ιστορίες, ένα γλυφικό τη φορά. Στο μεγάλο θέατρο της κοινωνίας των μάγια, οι γραφείς ήταν οι αφανείς rock star, λίγο ιστορικοί, λίγο αφηγητές, λίγο μάγοι με φτερό. Καθισμένοι με τους κώδικες από φλοιό δέντρου ή σκαλίζοντας την πέτρα, μετέτρεπαν βασιλικά κουτσομπολιά, επικά έπι και κοσμικούς υπολογισμούς σε κομψά ιερογλυφικά. Φανταστείτε έναν βασιλιά να παρελάβει στη μάχη και τον γραφέα να το γράφει έτσι. Η μεγαλειότητά του σήμερα τα διέλυσε όλα. Αυτοί οι γραφείς δεν κατέγραφαν απλώς γεγονότα. Διαμόρφωναν την κληρονομιά, αποφασίζοντας ποιες νίκες θα θυμούνται και ποιες ντροπιαστικές ήττες θα εξαφανίζονταν αθόρυβα. Οι ευγενείς βασίζονταν σε αυτούς όπως η σύγχρονη πολιτική στους λογογράφους, γιατί κάθε σύμβολο ήταν ταυτόχρονα προπαγάνδα και ποίηση. Τα γραφεία τους δεν ήταν ήσυχα. Δούλευαν υπό το βλέμμα ιερέων, ηγεμόνων και περίεργων χωρικών, όλοι περιμένοντας να δουν ποια ιστορία θα χαραχθεί στην αιωνιότητα. Και ενώ έδειχναν σοβαροί, μπορείς σχεδόν να φανταστείς ένα πονηρό χαμόγελο όταν πρόσθεταν λίγη παραπάνω λάμψη στη νίκη ενός βασιλιά. Για τους μάγια, οι γραφείς δεν ήταν κομπάρσι στο παρασκήνιο. Ήταν οι φύλακες της μνήμης, εξασφαλίζοντας ότι όταν οι μελλοντικές γενιές κοιτούσαν πίσω, η ιστορία θα διαβαζόταν σαν επική σάγκα αντί για μια βαρετή λίστα για ψώνια. Πολύ πριν οι σύγχρονοι αστρονόμοι χτίσουν γιγάντια τηλεσκόπια, οι μάγια ήταν ήδη φανατικοί του ουρανού με ταλέντο στην ακρίβεια. Χρησιμοποιώντας τίποτε περισσότερο από τα μάτια τους, τα παρατηρητήρια και πολλή υπομονή, παρακολουθούσαν τις κινήσεις του ήλιου, της σελήνης και των πλανητών με τόση ακρίβεια που μπορούσαν να προβλέψουν ηλιακές εκλήψεις αιώνες πριν. Φανταστείτε έναν ιερέα να ανακοινώνει «Μην πανικοβληθείτε, ο ήλιος θα εξαφανιστεί ακριβώς το μεσημέρι». Και ναι, το σχεδίασα εγώ. Οι υπολογισμοί τους ήταν τόσο ακριβείς που οι σύγχρονοι επιστήμονες ακόμα θαυμάζουν πόσο κοντά έφτασαν στους σημερινούς αστρονομικούς αριθμούς. Χρησιμοποιούσαν αυτά τα κοσμικά δεδομένα όχι μόνο για τη γεωργία, αλλά και για να αποφασίσουν πότε να οργανώσουν μεγάλες γιορτές ή όπως θα το λέγαμε σήμερα, θεϊκό σχεδιασμό πάρτι. Για αυτούς ο ουρανός ήταν ένα τεράστιο κοσμικό ρολόι που χτυπούσε σε μοτίβα που μόνο οι πιο αφοσιωμένοι αστεροσκόποι μπορούσαν να αποκρυπτογραφήσουν. Και ενώ σήμερα βασιζόμαστε σε εφαρμογές για να μάθουμε πότε θα γίνει η επόμενη έκλειψη,
Οι Μάγια είχαν κάτι καλύτερο. Έναν ολόκληρο πολιτισμό ουρανοπαρατηρητών που έβλεπαν την αστρονομία ως επιστήμη αλλά και ως θέατρο. Το αποτέλεσμα, ένα μείγμα μαθηματικών, πίστης και θεατρικότητας που έκανε το σύμπαν να μοιάζει με μια γειτονική παράσταση. Αν νομίζετε ότι είναι δύσκολο να παρακολουθείτε ένα ημερολόγιο, οι Μάγια είχαν 3 και κατάφερναν να τα χειρίζονται όλα χωρίς να ξεχάσουν καμία γενέθλια. Πρώτο ήταν το Χαμπ, ένα ηλιακό ημερολόγιο 365 ημερών, ιδανικό για τη γεωργία και για να ξέρουν πότε να θερήσουν το καλαμπόκι χωρίς μαντεψιές. Έπειτα υπήρχε το Τσόλκιν, ένα ιερό ημερολόγιο 260 ημερών που οι ιερείς χρησιμοποιούσαν για τελετές, ονοματοδοσίες μωρών και πιθανότατα για να αποφασίσουν το κοσμικό αντίστοιχο ενός τυχερού λαχνού. Τέλος, το Long Count, μια τεράστια χρονογραμμή που εκτινόταν σε αιώνες, κάνοντας τα δικά μας πρωτοχρονιάτικα ψηφίσματα να φαίνονται ντροπιαστικά βραχυπρόθεσμα. Μαζί αυτά τα ημερολόγια λειτουργούσαν σαν έναν κοσμικό κύβο του Ρούμπικ, με κύκλους ημερών, μηνών και εποχών που αλληλοσυνδέονταν. Οι γραφείς και οι ιερείς τα παρακολουθούσαν με εντυπωσιακή ακρίβεια, ανακοινώνοντας «Καλά νέα, σήμερα είναι ευνοϊκή μέρα για να φυτέψετε φασόλια, αλλά χάλια για κούρεμα». Όταν το Long Count μηδενιζόταν, δεν ήταν το τέλος του κόσμου. Συγγνώμη, memes του 2012, αλλά η αρχή ενός νέου κύκλου, σαν να πατάς ανανέωση στο σύμπαν. Οι Μάγια απέδειξαν ότι ο χρόνος δεν ήταν απλώς μια ευθεία γραμμή. Ήταν ένας χορός αριθμών, τελετών και κοσμικής χορογραφίας. Για τους Μάγια το μυαλό και τα τούβλα πήγαιναν χέρι-χέρι. Η γνώση τους δεν ήταν γραμμένη μόνο σε βιβλία, αλλά χαραγμένη σε ολόκληρες πόλεις. Πάρτε τα μαθηματικά τους. Επινόησαν την έννοια του μηδενός αιώνες πριν από μεγάλο μέρος του κόσμου, αποδεικνύοντας ότι ήταν μπροστά στο παιχνίδι, ενώ η υπόλοιπη ανθρωπότητα ακόμα μετρούσε στα δάχτυλα. Με αυτή τη μαθηματική ιδιοφυΐα σχεδίασαν πόλεις με εντυπωσιακή συμμετρία, πυραμίδες ευθυγραμμισμένες με τα άστρα και γήπεδα που αντιχούσαν την κοσμική τάξη. Φανταστείτε έναν χτίστη να λέει «Μην ανησυχείτε, οι γωνίες ευθυγραμμίζονται με την Αφροδίτη, οπότε οι θεοί θα το εγκρίνουν σίγουρα». Οι αρχιτεκτονικές τους ικανότητες δεν ήταν απλώς πρακτικές, ήταν δηλώσεις δύναμης και πνεύματος. Γέφυρες, πλατείες και ναοί έδειχναν γεωμετρία τόσο ακριβή που θα έκανε τους σύγχρονους μηχανικούς να ελέγξουν ξανά τις αριθμομηχανές τους. Και το καλύτερο, τα κατάφεραν όλα χωρίς μεταλλικά εργαλεία ή τροχούς, μόνο με εφευρετικότητα και ομαδική δουλειά. Από το μικρότερο γλυφικό μέχρι την ψηλότερη πυραμίδα, οι Μάγια απέδειξαν ότι η γνώση μπορούσε να είναι και λειτουργική και όμορφη. Η κληρονομιά τους μας θυμίζει ότι η επιστήμη και η τέχνη δεν συνυπάρχουν απλώς. Διοργανώνουν μαζί ένα θεαματικό πάρτι. Ο στρατός των Μάγια δεν ήταν απλώς μια τυχαία ομάδα αγροτών με ραβδιά. Ήταν μια πειθαρχημένη δύναμη με στυλ, στρατηγική και άφθονα φτερά. Οι στρατιώτες φορούσαν πολύχρωφες υφασμάτινες πανοπλίες, ζωικές περικεφαλαίες και κρατούσαν ξύλινα ρόπαλα στολισμένα με λεπίδες οψιδιανού τόσο κοφτερές που θα έκαναν ακόμη και τα σύγχρονα μαχαίρια να ζηλεύουν. Φανταστείτε να αντιμετωπίζετε έναν πολεμιστή που έμοιαζε μισός άνθρωπος, μισός ιαγουάρος και ολοκληρωτικά έτοιμος να σας καταστρέψει τη μέρα. Οι στρατοί τους ήταν οργανωμένοι σε τάξεις. Οι ευγενείς οδηγούσαν την επίθεση σαν εντυπωσιακοί καπετάνοι, ενώ οι κοινοί άνθρωποι γέμιζαν τις γραμμές ως πεζικάριοι. Η στρατηγική είχε σημασία. Ενέδρες στη ζούγκλα, πολιορκίες αντίπαλων πόλεων και ψυχολογικός πόλεμος με τρομακτικές πολεμικές κραυγές. Αλλά εδώ είναι το κόλπο. Η νίκη δεν σήμαινε πάντα θάνατο. Η σύλληψη εχθρών ζωντανών ήταν συχνά πιο σημαντική από την πλήρη ήττα τους. Αφού αυτοί οι αιχμάλωτοι ήταν πολύτιμοι για τελετουργικές θυσίες στην πατρίδα. Έτσι το πεδίο της μάχης ήταν μισό μάχη, μισό εκστρατεία στρατολόγησης για τους θεούς. Με τις φτερωτές στολές, τα όπλα από οψιδιανό και τις δραματικές τακτικές, οι Μάγια μετέτρεψαν τον πόλεμο σε ένα θανατηφόρο παιχνίδι, αλλά και ιερό καθήκον. Και ας είμαστε ειλικρινείς, τίποτα δεν λέει εκφοβισμός όσο ένας στρατιώτης που ουρλιάζει ντυμένος ως ιαγουάρος με ένα τσεκούρι από ηφαιστειακό γυαλί. Αν ο κόσμος των Μάγια είχε μια αντιπαλότητα τόσο δραματική όσο ένας τελικός αθλητικού αγώνα, αυτή ήταν το Τικάλ εναντίον του Καλακμούλ. Αυτές οι δύο υπερδυνάμεις της ζούγκλας πολεμούσαν τόσο συχνά που οι ιστορικοί αστιεύονται ότι χρειάζονταν εισιτήρια διαρκείας για τους πολέμους τους. Το Τικάλ με τις πανύψηλες πυραμίδες του και τη φιλοδοξία μεγαλύτερη από τις πλατείες του
συγκρούστηκε επανειλημμένα με το Καλακμούλ, τον πονηρό γείτονα, που πάντα έμοιαζε να έχει μια επιπλέον συμμαχία στο μανίκι. Οι μάχες δεν αφορούσαν μόνο την επικράτεια. Αφορούσαν το κύρος, γιατί τίποτα δεν λέει «εγώ είμαι το αφεντικό», όσο το να σέρνει στο σπίτι αντίπαλους ευγενείς με αλυσίδες. Φανταστείτε πολεμιστές να ορμούν σε ναούς, ενώ οι γραφείς στέκονται δίπλα. Ήδη χαράσσοντας τις επιγραφές της νίκης. Σήμερα κατατροπώσαμε το Καλακμούλ ξανά. Φυσικά το πήγαινε έλα ήταν έντονο. Μερικές φορές κέρδιζε το Τικάλ, άλλες φορές αντεπιτίθετο το Καλακμούλ, κάνοντας την αντιπαλότητα να μοιάζει με ατελείωτο παιχνίδι σκάκι, παιγμένο με πραγματικές ανθρώπινες ζωές. Οι συμμαχίες μεταβάλλονταν σαν την άμμο, με μικρότερες πόλεις να παίρνουν πλευρές και μετά να το μετανιώνουν. Για τους Μάγια, αυτοί οι πόλεμοι δεν ήταν μόνο για επιβίωση. Ήταν θέατρο, περηφάνεια και κοσμικά δικαιώματα καυφυσιολογίας. Εν ολίγης, το Τικάλ εναντίον Καλακμούλ ήταν λιγότερο μια φορά και έναν καιρό και περισσότερο συνεχίζεται. Για τους Μάγια, ο πόλεμος δεν ήταν απλώς για τη γη ή την εξουσία. Ήταν για να εντυπωσιάσουν τους θεούς και να δώσουν στο βασιλιά δικαιώματα καυφυσιολογίας. Οι αιχμάλωτοι δεν λαμβάνονταν απλώς για να γεμίσουν φυλακές. Παρελάβνονταν πίσω στην πατρίδα σαν ζωντανά τρόπαια, προορισμένα για τελετουργική θυσία. Φανταστείτε έναν βασιλιά να καυχέται. Βλέπετε αυτόν τον άντρα, ήταν κάποτε πρίγκιπας. Τώρα είναι VIP καλεσμένος για το βωμό. Όσο πιο υψηλού κύρους ήταν ο αιχμάλωτος, τόσους περισσότερους κοσμικούς πόντους κέρδιζε ο ηγεμόνας, μετατρέποντας τις νίκες σε θεϊκές επικυρώσεις. Οι μάχες συχνά τελείωναν με μεγαλοπρεπείς τελετές, όπου τύμπανα βροντούσαν. Καπνοί λιβανιούς τρυφογύριζαν και οι άτυχοι αιχμάλωτοι συνειδητοποιούσαν ότι επρόκειτο να γίνουν το αποκορύφωμα της παράστασης. Και για τον κόσμο που παρακολουθούσε ήταν μισό θρησκευτικό καθήκον, μισό τρομακτικό θέατρο, ένα μείγμα αφοσίωσης και θεάματος. Για τους Μάγια το αίμα δεν ήταν απλώς ζωή, ήταν ιερό καύσιμο που κρατούσε το σύμπαν σε λειτουργία, σαν λάδι για τον κοσμικό κινητήρα. Έτσι, όταν οι βασιλιάδες ηγούνταν των στρατών τους, δεν ήταν απλώς στρατηγοί. Ήταν παραγωγή του απόλυτου τελετουργικού δράματος, με το πεδίο μάχης ως σκηνή και τους θεούς ως κοινό. Δεν τελείωνε κάθε συνάντηση των Μάγια με λεπίδες οψιδιανού, μερικές φορές τελείωνε με την ανταλλαγή κόκκων κακάο και καθρεφτών από οψιδιανό πέρα από τα σύνορα. Το εμπόριο με το Τεοτιουακάν και άλλους πολιτισμούς μετέτρεψε τις πολυσύχναστες αγορές σε διεθνή συνέδρια, μόνο με περισσότερα φτερά και λιγότερα PowerPoints. Φανταστείτε έναν έμπορο των Μάγια να παζαρεύει για νεφρίτη, ενώ ο αντίστοιχός του από το Τεοτιουακάν επιμένει να προσθέσει μερικά εξωτικά φτερά πουλιών ως μπόνους. Αυτές οι ανταλλαγές δεν αφορούσαν μόνο πράγματα. Αφορούσαν το κύρος, την πολιτική και την επίδειξη. Ένας βασιλιάς που εξασφάλιζε εισαγωγές οψιδιανού μπορούσε να καυχηθεί για ισχυρότερα όπλα, ενώ ένας άλλος που έφερνε πολύχρωμα φτερά και τσάλ μπορούσε να κυκλοφορεί σαν ο πιο καλοντημένος ηγεμόνας του γαλαξία. Και ας μην ξεχνάμε το κακάο, ο σπόρος που χρησίμευε τόσο ως νόμισμα όσο και ως πακέτο εκκίνησης για ζεστή σοκολάτα. Η διπλωματία έμοιαζε συχνά περισσότερο με μια τεράστια αγορά, όπου οι συμμαχίες σφραγίζονταν με δώρα αντί για υπογραφές. Με λίγα λόγια, το εμπόριο δεν ήταν απλά δουλειές. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο οι Μάγια έλεγαν στον κόσμο «Έχουμε στυλ, έχουμε συνδέσεις και ναι, η σοκολάτα μας είναι καλύτερη από τη δική σας». Για τους Μάγια δεν λύνονταν όλες οι συγκρούσεις με ρόπαλα από οψιδιανό. Μερικές φορές λύνονταν με καμπάνες γάμου, ή τουλάχιστον την αρχαία εκδοχή τους. Η πολιτική γάμη ήταν οι απόλυτες συνθήκες ειρήνης, όπου οι βασιλιάδες πρόσφεραν τις κόρες τους ως ζωντανές συμμαχίες. Φανταστείτε μια μεγαλοπρεπή τελετή, ευγενείς με φτερωτούς μανδύες να χαμογελούν αμήχανα, ενώ η νύφη σκέφτεται «Τέλεια, τώρα εγώ είμαι η συνθήκη». Αυτές οι ενώσεις δεν αφορούσαν τον ρομαντισμό. Spoiler, συνήθως δεν υπήρχε πολύς. Αφορούσαν την εξασφάλιση εμπορικών δρόμων, τη διασφάλιση συμμάχων και το να βεβαιωθούν ότι οι γείτονες δεν θα εμφανιστούν με στρατό την επόμενη εβδομάδα. Ένας βασιλικός γάμος μπορούσε να ενώσει δύο ισχυρές πόλεις ή τουλάχιστον να καθυστερήσει τον αναπόφευκτο καυγά τους για μερικές δεκαετίες. Δώρα ρέουν, γιορτές διοργανώνονται και όλοι ζητοκραυγάζουν, αν και μερικοί πιθανότατα μουρμουρίζουν, για να δούμε πόσο θα κρατήσει αυτό. Στο τέλος, η διπλωματία μέσω γάμου ήταν ένα στίχημα. Μερικές φορές δημιουργούσε χρυσές εποχές συνεργασίας,
Άλλες φορές απλώς έδινε στους βασιλιάδες καινούριους συγγενείς για να τσακώνονται. Σε κάθε περίπτωση, οι Μάγια μετέτρεψαν το γάμο σε μια πολιτική κίνηση σκακιού, αποδεικνύοντας ότι η αγάπη μπορεί να είναι τυφλή, αλλά η διπλωματία κρατάει πάντα το ένα μάτι ανοιχτό. Η κλασική περίοδος των Μάγια, 250-900 ήταν σαν τη χρυσή τους εποχή σε μορφή mixtape, γεμάτη με όλες τις επιτυχίες. Πόλεις όπως το Τικάλ, το Παλένκε και το Κοπάν δεν ήταν απλώς οικισμοί, ήταν μεγακέντρα γεμάτα ναούς, πλατείες και πυραμίδες που έκαναν τους γείτονες να ζηλεύουν. Φανταστείτε να περπατάτε στο Τικάλ, στο αποκορύφωμά του. Γραφείς να σημειώνουν ασταμάτητα, έμποροι να παζαρεύουν για κόκκους κακάο, πολεμιστές να περπατούν καμαρωτοί με φτερωτές πανοπλίες και ιερείς να συγχρονίζουν τελετές με την ακρίβεια κοσμικών DJ. Οι πληθυσμοί εκτοξεύονταν στις δεκάδες χιλιάδες, κάνοντας αυτές τις πόλεις να μοιάζουν με τα Νέα Υόρκη της ζούγκλας. Και φυσικά οι βασιλιάδες συναγωνίζονταν για τα μεγαλύτερα και πιο εντυπωσιακά μνημεία. Γιατί τι είναι η εξουσία αν δεν έχεις πυραμίδα ψηλότερη από του αντιπάλου σου? Η τέχνη, η επιστήμη και η πολιτική άνθησαν μαζί, μετατρέποντας κάθε γωνιά σε ένα μείγμα ιερής υποχρέωσης και ανταγωνιστικής επίδειξης. Ήταν μια εποχή που οι Μάγια έμοιαζαν ασταμάτητοι, με τον πολιτισμό τους να ακτινοβολεί λαμπρότητα σε όλη την Κεντρική Αμερική. Κοιτώντας πίσω, δεν ήταν απλώς ένας ακόμη αιώνας, αλλά η blockbuster εποχή του πολιτισμού των Μάγια. Αν η κλασική περίοδος ήταν η χρυσή εποχή των Μάγια, τότε η τέχνη ήταν το λαμπερό της κόσμημα. Οι Μάγια δεν ήταν απλώς χτίστες από πέτρα, ήταν καλλιτέχνες με στυλ. Τα γλυπτά τους απεικόνιζαν βασιλιάδες που έμοιαζαν ταυτόχρονα ισχυροί και ελαφρώς αυτάρεσκοι, ενώ οι θεοί εμφανίζονταν σε δραματικές πόζες που θύμιζαν ήρωες κόμιξ. Οι τοιχογραφίες ξεχύλιζαν από ζωντανά χρώματα, δείχνοντας την καθημερινή ζωή, μάχες και τελετές, μετατρέποντας τους τοίχους στο αρχαίο αντίστοιχο του Instagram feed. Η κεραμική δεν ήταν μόνο για την κατανάλωση σοκολάτας. Ήταν ένας καμβάς γεμάτος γλυφές και πνευματώδη σχέδια, που μερικές φορές απεικόνιζαν ευγενείς την ώρα του συμποσίου, σαν να είχαν φωτογραφηθεί αυθόρμητα. Κάθε έργο είχε πολλά επίπεδα σημασίας. Μια απεικόνιση ιαγουάρου δεν ήταν απλώς μια γάτα, ήταν μια κοσμική μεταφορά με δόντια. Και οι λεπτομέρειες. Οι τεχνίτες σκάλιζαν τον οψιδιανό με τόση ακρίβεια που σε έκανε να νιώθεις νευρικότητα. Για τους Μάγια η τέχνη δεν ήταν διακόσμηση. Ήταν προπαγάνδα, αφήγηση και μια πνευματική γραμμή απευθείας στους θεούς. Ήταν όμορφη, δυνατή και πότε-πότε λίγο υπερβολική. Ακριβώς όπως πρέπει να θυμόμαστε έναν πολιτισμό στο απόγειό του. Οι Μάγια δεν ήταν μόνο πολεμιστές και αρχιτέκτονες. Ήταν και οι γιατροί της γειτονιάς με ένα εντυπωσιακό φυτικό φαρμακείο. Ξεχάστε τα σύγχρονα χάπια. Οι Μάγια μπορούσαν να θεραπεύσουν πονοκεφάλους με φλοιοδέντρου, να καταπραουνούν στομαχόπονους με κακάο και ακόμη να κλείσουν πληγές με πολτοποιημένα φύλλα που λειτουργούσαν σαν φυσικά επιθέματα. Οι θεραπευτές τους, μισοί επιστήμονες και μισοί σαμάνοι, είχαν γνώσεις που συνδύαζαν παρατήρηση με τελετουργία. Φανταστείτε κάποιον να εξετάζει έναν ασθενή, ενώ ταυτόχρονα ψιθυρίζει προσευχές για να κρατήσει μακριά τα ενοχλητικά πνεύματα του κάτω κόσμου. Μερικές θεραπείες ακούγονται οικίες ακόμη και σήμερα. Αλόι για εγκάβματα, μέλι για λοιμώξεις, καυτερές πιπεριές για τόνωση της κυκλοφορίας. Άλλες, ας πούμε ότι ήταν λίγο πιο πειραματικές, όπως η χρήση παραισθησιογόνων φυτών για τη διάγνωση ασθενειών, γιατί τίποτα δεν λέει ακριβής διάγνωση, όσο τα οράματα με ομιλούντες ιαγουάρους. Αστεία στην άκρη, η ιατρική παράδοση των Μάγια ήταν αιώνες μπροστά, συνδυάζοντας πρακτική βοτανολογία με πνευματική πίστη. Η προσέγγιση τους δεν αφορούσε μόνο τη θεραπεία των σωμάτων, αφορούσε τη διατήρηση της ισορροπίας μεταξύ ανθρώπων, φύσης και θεών. Με έναν τρόπο κάθε θεραπευτής ήταν και φαρμακοποιός και κοσμικός διαπραγματευτής, οπλισμένος με βότανα, ψαλμούς και ίσως μια πρέζα τσίλι. Στην χρυσή εποχή των Μάγια, η κοινωνία ήταν οργανωμένη σαν μια πολύ αυστηρή λίστα καλεσμένων σε πάρτι. Στην κορυφή κάθονταν βασιλιάδες και βασίλισσες, απολαμβάνοντας θρόνους με φτερά και ροφήματα κακάο, τόσο πηχτά που χρειάζονταν κουτάλι. Οι ευγενείς περπατούσαν σαν influencers, επιδεικνύοντας κοσμήματα από νεφρίτη και εντυπωσιακά καλύματα κεφαλής. Οι ιερείς, meanwhile, διαχειρίζονταν τόσο το ημερολόγιο όσο και την πνευματική ευημερία όλων. Φανταστείτε έναν αστρολόγο αναμεμειγμένο με life coach. Κάτω από αυτούς ήταν οι γραφείς,
οι διανοούμενοι rock star που έγραφαν την ιστορία με ιερογλυφικά, που μόνο οι ελίτ μπορούσαν να διαβάσουν, κάνοντάς τους φύλακες των κουτσομπολιών του πολιτισμού. Η εκπαίδευση ήταν κυρίως προνόμιο των ευγενών, όπου οι νέοι άρχοντες μάθαιναν μαθηματικά, αστρονομία και φυσικά πώς να δείχνουν σοβαροί φορώντας φτερά. Οι κοινοί θνητοί δεν ήταν εντελώς αποκλεισμένοι. Καλλιεργούσαν, έφτιαχναν αντικείμενα και έπαιζαν το παιχνίδι με την μπάλα που ήταν και άθλημα και μερικές φορές οντισιόν για τη μετά θάνατον ζωή. Η ιεραρχία ήταν αυστηρή, αλλά έδινε στους μάγια έναν ρυθμό. Κάθε τάξη είχε τον ρόλο της και μαζί έχτιζαν μια κοινωνία που ήταν ταυτόχρονα οργανωμένη και θεατρικά φαντασμαγορική. Σκεφτείτε λιγότερο, όλοι ίσοι και περισσότερο, όλοι ξέρουν τη στολή τους για το κοσμικό θεατρικό. Η λάμψη του πολιτισμού των Μάγια δεν έμεινε κλειδωμένη στη ζούγκλα. Εξαπλώθηκε σε όλη την Κεντρική Αμερική σαν την αρχαία εκδοχή ενός viral trend. Το ημερολογιακό του σύστημα εντυπωσίασε τους γείτονες. Τα ιερογλυφικά τους ενέπνευσαν άλλα συστήματα γραφής και η αρχιτεκτονική τους επηρέασε πόλεις πολύ πέρα από τα εδάφη των Μάγια. Φανταστείτε έναν διπλωμάτη από έναν άλλο πολιτισμό να μπαίνει στο Τσιτσέν Ιτζά με το σαγόνι να πέφτει όπως κάποιος που βλέπει το Times Square για πρώτη φορά. Οι εμπορικές οδοί μετέφεραν όχι μόνο κακάο και νεφρίτη, αλλά και ιδέες, ιστορίες και τελετουργίες. Σύντομα, στοιχεία της θρησκείας και του στυλ των Μάγια εμφανίστηκαν σε όλη τη Μεσοαμερική σαν πολιτιστικά καμέο. Ακόμα και αιώνες αργότερα, οι Ισπανοί κονκισταδόρες έμειναν άφωνοι όταν βρήκαν τη γνώση των Μάγια υφασμένη στη ζωή των γύρω λαών. Ήταν σαν οι Μάγια να είχαν αφήσει πίσω τους ένα πολιτιστικό σήμα Wi-Fi, ισχυρό, κομψό και αδύνατο να αγνοηθεί. Η χρυσή τους εποχή δεν αφορούσε μόνο το να είναι λαμπρή στο σπίτι, αφορούσε την εξαγωγή αυτής της λάμψης παντού. Και ειλικρινά, ποιος δεν θα ήθελε να αντιγράψει έναν πολιτισμό που κατάφερε να συνδυάσει σοκολάτα, πυραμίδες και κοσμικά μαθηματικά σε ένα εκθαμβωτικό πακέτο. Όσο ένδοξες και αν ήταν οι πόλεις των Μάγια, ούτε οι πιο μεγαλοπρεπείς πυραμίδες δεν μπορούσαν να σταματήσουν το οικογενειακό δράμα των βασιλιάδων. Εσωτερικές κρίσεις ξεσπούσαν σαν σαπουνόπερες σε fast forward. Βασιλιάδες τσακώνονταν με τα αδέλφια τους. Ευγενείς συνομωτούσαν στα κρυφά και μερικές φορές ολόκληρες πόλεις χωρίζονταν σε αντίπαλα στρατόπεδα πιο γρήγορα και από το να πεις ποιος παίρνει το στέμμα από νεφρίτη. Πραξικοπήματα και εξεγέρσεις έγιναν τόσο συνηθισμένα που ένας επισκέπτης θα αναρωτιόταν αν το παλάτι είχε περιστρεφόμενες πόρτες. Οι πολίτες που κάποτε εντυπωσιάζονταν από θεϊκούς ηγεμόνες άρχισαν να αμφιβάλλουν αν αυτοί οι φτερωτοί βασιλιάδες ήταν όντως θεοί ή απλώς πανάκριβοι μπελάδες. Στρατοί βάδιζαν όχι μόνο εναντίον εξωτερικών εχθρών, αλλά και εναντίον γειτόνων και πρώην συμμάχων μέσα στα ίδια τα τείχη. Το αποτέλεσμα, ατελείωτο χάος, με ηγέτες τόσο απασχολημένους να καυγαδίζουν για το ποιος θα κάτσει στον πιο πολυτελή θρόνο, ώστε να μην βλέπουν ότι η αυτοκρατορία κλονιζόταν σιγά σιγά. Η εσωτερική διαμάχη δεν αποδυνάμωσε τους Μάγια μόνο πολιτικά. Εξάντλησε τους πόρους τους, διέσπασε την αφοσίωσή τους και έδωσε στους αντιπάλους άφθονους λόγους για να γελάνε. Με λίγα λόγια, η πανίσχυρη αυτοκρατορία άρχισε να σκοντάφτει στα ίδια της τα σανδάλια, αποδεικνύοντας ότι μερικές φορές η μεγαλύτερη απειλή δεν βρίσκεται έξω από τα τείχη, αλλά κάθεται κατευθείαν στον θρόνο. Λες και το παλατιανό δράμα δεν ήταν αρκετό, η φύση αποφάσισε να το παρακάνει. Οι Μάγια βρέθηκαν αντιμέτωποι με την κλιματική αλλαγή υπό τη μορφή μακρών, πεισματάρικων ξηρασιών, σαν ο ουρανός να ακύρωσε τη συνδρομή της βροχερής περίοδου. Τα ποτάμια συρρικνώθηκαν, οι καλλιέργειες μαράθηκαν και οι αγρότες κοιτούσαν τα ξερά χωράφια καλαμποκιού με ύφος που έλεγε «Σοβαρά, πάλι». Χωρίς σταθερές βροχές, η περίφημη διατροφή με βάση το καλαμπόκι μετατράπηκε σε κρίση καλαμποκιού. Οι αποθήκες άδειασαν πιο γρήγορα και από κουτσομπολιό στην αγορά και οι κοινότητες άρχισαν να παλεύουν με το λοιμό. Οι ιερείς δοκίμασαν κάθε τελετουργικό που υπήρχε. Πρόσφεραν θυσίες και έψελναν κάτω από τον καυτό ήλιο, αλλά τα σύννεφα αρνήθηκαν πεισματικά να εμφανιστούν. Η γεωργία, κάποτε το θεμέλιο της δύναμης των Μάγια, κατέρε τώρα σαν μπαγιάτικες τορτίγες. Οι οικογένειες εγκατέλειπαν τα χωράφια τους. Οι έμποροι έχαναν δουλειές και οι βασιλιάδες, που υποτίθεται ότι έλεγχαν τους ουρανούς, έχαναν την αξιοπιστία τους τόσο γρήγορα όσο ξηραίνονταν τα ποτάμια. Η φάρσα της φύσης ήταν αμήλικτη.
Οι άλλοτε γόνιμες γέες έγιναν πεδία σκόνης. Με λίγα λόγια, οι πανίσχυροι μάγια βρέθηκαν σε μία μάχη που δεν μπορούσαν να κερδίσουν ενάντια στο δελτίο καιρού. Καθώς οι ξηρασίες συνεχίζονταν και οι πολιτικές διαμάχες απορροφούσαν ενέργεια, ένα άλλο πρόβλημα μεγάλωνε. Πάρα πολλοί άνθρωποι και πολύ λίγοι πόροι. Η καρδιά των μάγια ήταν έτοιμη να εκραγεί με πόλεις γεμάτες σαν πανηγύρι. Τα χωράφια έφτασαν στα όρια τους, τα δάση κόβονταν πιο γρήγορα από ό,τι μπορούσαν να ξαναφυτρώσουν και τα θυράματα εξαφανίζονταν σαν να είχαν ακούσει το καμπανάκι του δείπνου μία φορά παραπάνω. Οι κοινοί άνθρωποι κουβαλούσαν στάμνες νερού και καυσόξυλα με όλο και πιο κουρασμένα πρόσωπα, ενώ οι άρχοντες απαιτούσαν περισσότερους φόρους, λες και οι πόροι ήταν άπειροι. Σύντομα παρουσιάστηκαν ελλείψεις σε όλα, από τροφή μέχρι καυσόξυλα και γόνιμο έδαφος. Οι αγρότες έπρεπε να δουλεύουν σκληρότερα για μικρότερες εισοδιές και οι έμποροι πάλευαν να βρουν αγαθά που άξιζαν ανταλλαγή. Ήταν σαν η γη η ίδια να είχε εξαντλήσει την πιστωτική της κάρτα και να είχε έρθει ο λογαριασμός. Ο υπερπληθυσμός μετέτρεψε την αυτοκρατορία σε χύτρα ταχύτητας. Πεινασμένα στόματα, συρρυκνωμένα χωράφια και λιγότεροι πόροι άναβαν τη σπίθα της αναταραχής που ούτε οι πιο μεγαλόπρεπες πυραμίδες δεν μπορούσαν να κρύψουν. Οι μάγια δεν ιτήθηκαν από τεμπελιά. Απλώς ξεπεράστηκαν αριθμητικά από την ίδια τους την επιτυχία. Σαν να μην έφταναν οι εσωτερικές έρηδες, οι ξηρασίες και ο υπερπληθυσμός, οι μάγια έπρεπε να αντιμετωπίσουν και έναν τελευταίο πονοκέφαλο: εισβολές και εξωτερικές επιρροές. Οι γειτονικές ομάδες, μυρίζοντας αδυναμία όπως οι Αγουάροι το δείπνο, ορμούσαν για να λαιλατίσουν πόλεις και να καταλάβουν εδάφη. Ξένοι έμποροι κατέφθαναν με λαμπερά αγαθά αλλά και πονηρή πολιτική, κάνοντας συμμαχίες που μετατρέπονταν σε προδοσίες πιο γρήγορα και από την ανταλλαγή ενός κόκκου κακάο. Πολεμιστές που άλλοτε μάχονταν ένδοξα σε ανταγωνισμούς πόλεων, ξαφνικά έπρεπε να αποκρούσουν εντελώς νέους εχθρούς στις πύλες τους. Κάποιοι ξένοι έφεραν διαφορετικά στυλ μάχης, νέα όπλα ή απλώς το ταλέντο να προκαλούν χάος. Στο μεταξύ, η συνεχής πίεση ροκάνιζε τις ήδη ταλαιπωρημένες πόλεις, αφήνοντας τους βασιλιάδες να παλεύουν να κρατήσουν την εξουσία που κατέρεε. Δεν ήταν μόνο λόγχες και βέλη, ήταν η αργή διάβρωση της ανεξαρτησίας, καθώς εξωτερικοί πολιτισμοί διείσδυαν στη ζωή των μάγια, αλλάζοντας το εμπόριο, τη θρησκεία και την πολιτική. Στο τέλος, η ξένη πίεση ήταν σαν το τελευταίο σπρώξιμο σε μια κλονισμένη πυραμίδα. Δεν δημιούργησε την κατάρρευση, αλλά σίγουρα της έδωσε την τελική αποφασιστική όθηση. Τον 9ο και 10ο αιώνα, πολλές μεγάλες πόλεις των Μάγια άρχισαν να μοιάζουν περισσότερο με πόλεις φαντάσματα παρά με ακμάζοντα κέντρα εξουσίας. Οι δρόμοι που κάποτε γέμιζαν με εμπόρους και φλιαρίες τώρα αντιχούσαν μόνο με το τρίξιμο των γρύλων, ενώ οι εγκαταλελειμμένες πλατείες μάζευαν σκόνη αντί για πλήθη. Οι τεράστιες πυραμίδες στέκονταν αμήχανα σαν υπερμεγέθη έπιπλα που κανείς δεν είχε ενέργεια να μετακινήσει, τα σκαλοπάτια τους καλυμμένα με ζυζάνια. Οι οικογένειες μάζευαν ήσυχα τα πράγματά τους, αφήνοντας πίσω σπίτια, ναούς και αγορές, σαν να είχαν απλώς ξεχάσει να επιστρέψουν μετά το μεσημεριανό. Οι μελετητές σήμερα εξακολουθούν να συζητούν τους ακριβείς λόγους, ξηρασίες, πόλεμοι, πολιτική ή ίσως κάποιο κοσμικό αστείο των θεών. Αλλά ένα πράγμα είναι σαφές. Οι πόλεις άδειασαν πιο γρήγορα και από ένα βάζο κακάο σε πάρτι. Οι βασιλιάδες έχασαν τους ακολούθους τους, οι ιερείς στο κοινό τους και τα γήπεδα μπάλα στους παίκτες τους. Αυτό που κάποτε ήταν ένας ζωντανός κόσμος, γεμάτος τελετουργίες και δύναμη, λεπταίνονταν σε σιωπή. Η κατάρρευση δεν ήταν μια στιγμιαία έκρηξη, αλλά μια αργή εξασθένηση, ένα σταδιακό ghosting ολόκληρων πόλεων από τον ίδιο τους τον λαό. Αν και οι ένδοξες πόλεις των Μάγια τελικά μαράθηκαν, το αρχιτεκτονικό τους πνεύμα δεν βγήκε ποτέ στη σύνταξη. Κοιτάξτε γύρω σας σήμερα και θα δείτε αντίλαλους της ιδιοφυΐας τους να εμφανίζονται σε απροσδόκητα μέρη. Αυτά τα σκαλοπάτια που μοιάζουν με πυραμίδες. Η επιρροή τους φαίνεται σε σύγχρονα στάδια και ακόμη και σε ορισμένα κυβερνητικά κτίρια που μοιάζουν σαν να τους λείπει μόνο ένα φτερωτό στέμμα για να φιλοξενήσουν τελετή θυσίας. Αρχιτέκτονες σε όλο τον κόσμο μελέτησαν την ικανότητα των Μάγια να συνδυάζουν την ομορφιά με την κοσμική ακρίβεια, ιδιαίτερα την αιμονή τους με τον προσανατολισμό των ναών προς τα άστρα. Ήταν σαν ο αρχαίος πολεοδομικός σχεδιασμός να είχε ένα μυστικό GPS, μόνο που αντί για δορυφόρους τροφοδοτούνταν από αστερισμούς.
Ακόμη και οι ουρανοξύστες με κομψό γυάλινο σχεδιασμό μερικές φορές δανείζονται την επιβλητική γεωμετρία των πυραμίδων των Μάγια, απλώς με λιγότερους ιαγουάρους και περισσότερους ανελκυστήρες. Η αισθητική τους χαραγμένη στην πέτρα, οι τεράστιες πλατείες και τα πολυεπίπεδα τερέσα καθόρισαν τον τρόπο με τον οποίο η ανθρωπότητα χτίζει διαρκή μνημεία. Οι Μάγια μπορεί να μην εφήραν το ατσάλι ή το σκυρόδεμα, αλλά το αίσθημα ισορροπίας, συμμετρίας και δραματικού ύφους εξακολουθεί να εμπνέει τους δημιουργούς που θέλουν τα έργα τους να στέκουν ψηλά και κατά προτίμηση να μην καταρρεύσουν πριν από το επόμενο χιλιετίες. Οι Μάγια μπορεί να άφησαν τις ένδοξες πόλεις τους πίσω, αλλά η γλώσσα και ο πολιτισμός τους μόνο εξαφανισμένοι δεν είναι. Σήμερα, εκατομμύρια άνθρωποι σε Μεξικό, Γουατεμάλα και Μπελίζ εξακολουθούν να μιλούν γλώσσες των Μάγια, αποδεικνύοντας ότι η γλώσσα των αρχαίων έχει καλύτερες ικανότητες επιβίωσης και από τους περισσότερους στάρ της reality TV. Στα χωριά, οι γιαγιάδες διηγούνται παραμύθια που μοιάζουν με έπι, ενώ τα παιδιά γυρνούν τα μάτια αλλά κρυφά απομνημονεύουν κάθε λέξη. Τα παραδοσιακά ρούχα, γεμάτα υφαντά σχέδια, μετατρέπουν τις καθημερινές αγορές σε πασαρέλες μόδας που ούτε το Παρίσι δεν θα τολμούσε να ονειρευτεί. Τα φεστιβάλ συνεχίζουν να πάλλονται με μουσική, χορό και τελετουργίες που θα έκαναν ακόμα και το πιο σοβαρό ιστορικό να θέλει να μπει στη κόγκα. Και φυσικά το φαγητό, οι αγαπημένοι ταμάλες και τα ροφήματα σοκολάτας δεν είναι απλώς σνακ. Είναι βρώσιμες χρονομηχανές που συνδέουν τις σύγχρονες οικογένειες με τους προγόνους τους. Παρά τους αιώνες αποικιοκρατίας και πολιτιστικής πίεσης, ο κόσμος των Μάγια αρνείται να εξαφανιστεί. Απλώς προσαρμόζεται, αναμειγνύοντας το παλιό με το νέο, υπενθυμίζοντάς μας ότι η κληρονομιά μπορεί να είναι και αρχαία και απολύτως ζωντανή. Αν ο Ιντιάνα Τζόουνς είχε κάρτα συχνού ταξιδιώτη, ο κόσμος των Μάγια θα την είχε εξαντλήσει εδώ και αιώνες. Οι αρχαιολόγοι συνεχίζουν να αποκαλύπτουν ναούς, πυραμίδες και μυστηριώδη ιερογλυφικά που ανατρέπουν τα σχολικά βιβλία και αναγκάζουν τα μουσεία να ξαναφτιάχνουν τα ράφια τους κάθε λίγα χρόνια. Μια μέρα μια ομάδα βρίσκει μια νεφρίτινη μάσκα θαμμένη κάτω από αιώνες χώματος και την επόμενη κάποιος αποκρυπτογραφεί ένα ιερογλυφικό που αποκαλύπτει τα κουτσομπολιά αρχαίων βασιλιάδων. Απόδειξη ότι ακόμα και οι ηγεμόνες δεν αντιστέκονταν στο Καυχισιό. Τα ερείπια πόλεων όπως το Παλένκι και το Τικάλ δεν είναι απλώς σωροί από πέτρες. Είναι τεράστια βιβλία ιστορίας γραμμένα σε ασβεστόλιθο και σοβά. Και χάρη στη σύγχρονη τεχνολογία, όπως οι σαρώσεις LiDAR, ολόκληρες κρυμμένες πόλεις εμφανίστηκαν σε οθόνες, σοκάροντας τους ειδικούς και ενθουσιάζοντας τους τουρίστες, που ξαφνικά συνειδητοποίησαν ότι ο προορισμός των διακοπών τους είναι ουσιαστικά μια υπαίθρια βιβλιοθήκη. Κάθε αντικείμενο, από ζωγραφισμένα κεραμικά μέχρι γρατζουνισμένα κώδικες, είναι σαν ατάκα που έρχεται αργά, αλλά παραμένει ξεκαρδιστική. Οι Μάγια μας άφησαν παντού στοιχεία, προκαλώντας μας να ενώσουμε τις τελείες. Και το καλύτερο, ακόμα δεν έχουμε τελειώσει με τις ανακαλύψεις. Από τα χολιγουντιανά blockbusters μέχρι τα ανεξάρτητα μυθιστορήματα, οι Μάγια έχουν γίνει πολιτιστικοί guest stars που δεν λένε να φύγουν από τη σκηνή. Σκεφτείτε το. Μια στιγμή, μια πυραμίδα εμφανίζεται σε ταινία δράσης, φωτίζοντας απειλητικά, ενώ ο ήρωας τρέχει για τη ζωή του. Την επόμενη, ένα ημερολόγιο των Μάγια χρησιμοποιείται ως σεναριακή ανατροπή για να προβλέψει το τέλος του κόσμου. Ακόμα και παιδικά καρτούν βάζουν φτερωτά φίδια και παιχνίδια μπάλα στη ζούγκλα, κάνοντας τα παιδιά να γελάνε ενώ μαθαίνουν λίγη ιστορία. Συγγραφείς δανείζονται μύθους των Μάγια σαν να βρίσκονται σε μπουφέ απεριόριστης κατανάλωσης. Ο Ξιμπάλμπα εμφανίζεται ως ο απόλυτος κακός του κάτω κόσμου, ενώ ο Κουκουλκάν γλιστρά στις σελίδες κόμιξ δείχνοντας πιο cool και από οποιονδήποτε δράκο. Οι σύγχρονοι καλλιτέχνες επίσης παίζουν με μοτίβα το Μάγια. Γεωμετρικά σχέδια εμπνέουν σχεδιαστές μόδας και γλύπτες ξαναφαντάζονται στήλες με νέον φόντα. Η παιχνιδιάρικη ηρωνία είναι ότι οι Μάγια, κάποτε τρομεροί πολεμιστές και κοσμικοί στοχαστές, είναι τώρα μερικής απασχόλησης διασημότητες στην pop κουλτούρα. Η κληρονομιά τους, ανασυσκευασμένη με popcorn και λογική popcorn, αποδεικνύει ένα πράγμα. Η αθανασία καμιά φορά φοράει 3D γυαλιά. Και έτσι, οι Μάγια δεν μας άφησαν μόνο ερείπια και ιερογλυφικά, αλλά και ένα κοσμικό κλείσιμο του ματιού που λέει «Επιβίωσε τόσο πολύ και κι εσύ μπορείς να είσαι trend για πάντα». Η ιστορία τους δεν αφορά τόσο την κατάρρευση όσο την ανθεκτικότητα, γιατί παρά τις ξηρασίες,
τους πολέμους και τους αποικιοκράτες με αμφισβητήσιμες ενδυματολογικές επιλογές, οι ιδέες τους εξακολουθούν να πάλλονται στον κόσμο μας. Από τον τρόπο που χτίζουμε μέχρι το φαγητό που τρώμε και τους μύθους που τρυπώνουν στις ταινίες μας, οι μάγια ψιθυρίζουν μέσα στους αιώνες. Η δημιουργικότητα είναι αθανασία. Ο πολιτισμός τους μπορεί να σκοντάφτει, αλλά το πνεύμα τους βρήκε τρόπο να τρυπώσει στη σύγχρονη εποχή, μεταμφιεσμένο σε σοκολάτες, χάρτες άστρων και κάμεο στην pop κουλτούρα. Το παιχνιδιάρικο μάθημα είναι ξεκάθαρο. Δεν χρειάζεται να διαρκέσεις για πάντα αν η επιρροή σου συνεχίζει να ρισπώναρει σαν τον πιο επίμονο χαρακτήρα βιντεοπαιχνιδιού στον κόσμο. Οι μάγια μας θυμίζουν ότι οι πολιτισμοί δεν εξαφανίζονται απλώς, εξελίσσονται, προσαρμόζονται και μερικές φορές φωτομπομπάρουν το μέλλον. Με λίγα λόγια, το αθάνατο δώρο τους είναι η απόδειξη ότι η ευφυΐα ποτέ δεν βγαίνει πραγματικά στη σύνταξη, απλώς αλλάζει κοστούμι.